Μιχάλης Κακιούζης για τους Αμερικανούς. Μάρμπουρι, Λάγκτον, Φόουξ, Μάντοξ και Γουόκερ το μεγάλο αστέρι της ομάδας με το νούμερο 12. Ένας Αμερικανός, ένα πολύ δυνατό παιδί, 19 ετών. Και πάμε για τον τζάμπολ. Ευθύμης Ρετζιάς, Σαμάκι Γουόκερ. Όλα έτοιμα λοιπόν και όλοι ευχόμαστε σε 1,5 και κάτι ώρα να είμαστε πάλι στις θέσεις και να χειροκροτούμε αυτά τα παιδιά. Να χειροκροτάμε τα παιδιά, τα οποία πρέπει να πούμε ότι μετά την ήττα της Γαλλίας σήμερα θέλουν την νίκη για να πάρουν την πρώτη θέση. Η Γαλλία έδειξε δύναμη απέναντι στην Κροατία. Δύσκολα θα κοντράρει αύριο την ελληνική ομάδα. Ρετζιάς και Γουόκερ, η μπάλα στους Έλληνες μετά την παρέμβαση του Κακιούζη από την καλή προσπάθεια στο τζάμπολ του Ρετζιά. Και Μπαρλάς για τον Παπα-Νικολάου. Κακιούζης για 2, πατώντας τη γραμμή, είναι εύστοχος. 2-0 στα πρώτα 10 δευτερόλεπτα. Μιχάλης Κακιούζης. Καλό ξεκίνημα με το πρώτο σουτ για την ελληνική ομάδα. Επαναλαμβάνω, 19.000 θεατές. Γουόκερ με αντίπαλο το Ρετζιά και double team από τον Κακιούζη. Δείγματα του ταλέντου, ο θηριώδης Γουόκερ. Ένα πολύ δυνατό παιδί με ύψος 2-6, 19 ετών. Ελλάς, Καράγκουτς προσπαθεί να πάρει την εσωτερική, δεν μπορεί. Παπα-Νικολάου για 3. Είναι άστοχος. Προσπαθεί ο Ρετζιάς, εκεί δεν μπορεί όμως. Και οι Αμερικανοί θα πρέπει να πούμε ότι όλο το παιχνίδι γίνεται από τον Στέφον Μάρμπουρι, έναν δαιμόνιο playmaker. Σου 3 πόντων αστοχεί ο Τρίμεν Φόουξ. Μπαρλάς πρόχνει την ομάδα. Καράγκουτης. Όμορφη κίνηση από μακριά. Αστοχεί. Το rebound και γρήγορα η μπάλα στο playmaker της ομάδας Μάρμπουρι εναντίον του Ρετζιά. Έχει προηγηθεί φάουλ του Μπαρλά χαμηλά στην τρίπλα. Εδώ Παναγιώτης Μπαρλάς στο πρώτο του φάουλ. Η ομάδα πρέπει να προσέξει τον Μάρμπουρι, βλέπετε εδώ με το νούμερο 5. Είναι ο παίκτης που χθες κράτησε και στήριξε την ομάδα του στο 65-62 της Γαλλίας. Μάρμπουρι, παίκτης γυμνασίου του, φέτος αποφοίτησε, high school από το Lincoln. Μπάλα στο Γουόκερ, double team εκεί. Καλή προσπάθεια από το Ρετζιά, Κακιούζη στο αμυντικό rebound και Μπαρλάς. Οι Αμερικανοί έχουν γρήγορες επιστροφές. Καράγκουτης προσπαθεί και βρίσκει τον Κακιούζη. Βγάζει για τον Παπα-Νικολάου. 2-2 Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες, 18,5 λεπτά για τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Μπαρλάς. Είναι μελετημένος και ο προπονητής των Αμερικανών. Μάλιστα χθες κάθισε και είδε το πρώτο ημίχρονο και κάθισαν και οι παίκτες του. Κάτι που μπορεί να τους επηρέασε αρνητικά από την πολύ καλή απόδοση της ομάδας. Θέλω να πω το ότι και ο προπονητής και οι παίκτες ξέρουν το ότι η ελληνική ομάδα τρέχει και γι' αυτό οπωσδήποτε θα τους έχει επιστήσει την προσοχή ο προπονητής για τις γρήγορες επιστροφές. Είδατε το Μάντοξ και σε replay την προηγούμενη φάση και το φάουλ πάνω στον Καράγκουτη. Εδώ ο Γιώργος Καράγκουτης του Πανιόνιου. 2-6 στα 2-7 στα 19 του χρόνια. Είναι άστοχος στην πρώτη ελεύθερη βολή, το 2-2 παραμένει. Ο Αμερικανός προπονητής, ο Κέλβιν Σάμψον, ο προπονητής των Αμερικανών που τρόμαξε χθες βλέποντας το πρώτο ημίχρονο της Ελλάδας με την Κροατία, άτυχος και στην δεύτερη προσπάθεια. Ο Καράγκουτης το 2-2 παραμένει. Η ελληνική ομάδα που συνήθως, να το πούμε αυτό, ξεκινάει μουδιασμένα όλα της τα παιχνίδια. Τα πρώτα 5 λεπτά συνήθως είναι η ομάδα πιο κάτω σε σύγκριση με το υπόλοιπο μέρος του παιχνιδιού. Βγάζουν οι Αμερικανοί. Μάρμπουρι εναντίον του Ρετζιά, στέκεται στον αέρα. Σπάσιμο της μέσης, καλάθι για τους Αμερικανούς. Είναι καλός παίκτης ο Μάρμπουρι. Εδώ σηκώνεται ο Ρετζιάς. Περπατά στον αέρα ο Αμερικανός. 4-2 για τους Αμερικανούς. Παπα-Νικολάου. Γουόκερ. Στο ανέβασμα υποδεικνύουν οι διαιτητές η μπάλα. Μάρμπουρι. Με αντίπαλο τον Μπαρλά. Λάγκτον για 3. Είναι άστοχος. Rebound εύκολα από το Ρετζιά. Αφήνει ο Μπαρλάς και δέχεται τώρα την μπάλα. Μπαρλάς. 17,5 λεπτά, 4-2 για τους Αμερικανούς. Ρετζιάς κοντά στο καλάθι. Φάουλ. Ο Φόουξ εκεί δεν βρήκε άλλο τρόπο για να σταματήσει τους Αμερικανούς. Τους Έλληνες παίκτες με τον Ευθύμη Ρετζιά σε επανάληψη. Ρετζιάς, πατώντας τη γραμμή της ρακέτας, δέχεται το φάουλ. Να εξηγήσουμε λιγάκι για την προηγούμενη φάση το κόψιμο που έκανε ο Γουόκερ, νομίζω στο σουτ του Παπα-Νικολάου, ότι οι διαιτητές λόγω του ότι βρίσκονται σε πολύ χαμηλότερο επίπεδο από αυτό της Στεφάνης δεν μπορούν να έχουν σαφή αντίληψη του εάν η μπάλα είναι στην άνοδο ή στην κάθοδο και μάλιστα όταν το κόψιμο γίνεται σε πολύ μικρή απόσταση από το χέρι του παίκτη που επιτίθεται.
Ρετζιάς ευστόχησε στην πρώτη ελεύθερη βολή, 3-4 και 4 όλα για την ελληνική ομάδα. Μετά από τους 2 πόντους του Ευθύμη Ρετζιά, ο Ρετζιάς έχει 2 πόντους, 2 έχει και ο Κακιούζης. Μάρμπουρι, Στέφον Μάρμπουρι, Φόουξ, Λάγκτον. Φόουξ με αντίπαλο τον Καράγκουτη. Μάρμπουρι. Μπάλα στο Walker, κόβει προς τη μήνο ο Ρετζιάς. Έξυπνα ο Κακιούζης πάνω στα πόδια του Αμερικανού. 4 όλα και δεν ξέρω, Λουκά, αν είναι... Πρέπει η ελληνική ομάδα να αντιμετωπίσει με ζώνη τους Αμερικανούς, μια που έχουν απειρία σε αυτά τα συστήματα. Δεν είναι σωστό το να γίνει αυτό από την αρχή του αγώνα. Θα πρέπει να τους πολεμάς με τον τρόπο που θέλουν εκείνοι, και όταν θα πρέπει να γίνει αυτό πιστεύω ότι θα έχει την υφαλιότητα και να πάρει την απόφαση ο Γιώργος ο Προεστός αν θέλει να χρησιμοποιήσει και ζώνες. Rebound από τον Καράγκουτη, 6-4 για την ελληνική ομάδα. Μπαρλάς σπρώχνει την μπάλα, lay-up, είναι εύστοχος. 8-4. Από όταν τρέχει η ελληνική ομάδα δεν μπορεί να τη σταματήσουν. Σε επανάληψη το καλάθι του Παναγιώτη Μπαρλά, παρά την προσπάθεια του Μάικ Μάντοξ. 8-4, 16 λεπτά και 19 δευτερόλεπτα για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Αλλάζουν οι διαιτητές την αρχική τους απόφαση. Είδατε για λίγο και τον Γιώργο Προεστό. Η μπάλα για τους Αμερικανούς, η επαναφορά θα γίνει από τον Τράιαν Λάγκτον, shooting guard της ομάδας. Βρίσκει τον Μάρμπουρι. Μάντοξ. Καλή άμυνα. Λάγκτον. Πολύ πίεση από το Ρετζιά πάνω στον Walker. Μακρινό τρίποντο. Είναι άστοχο. Προσπαθεί ο Ρετζιάς και ο Walker είναι για την ελληνική ομάδα η μπάλα. Χτύπησε στο χρονόμετρο των 30. Χειροκροτήματα από τους 19.000 θεατές. Μετά το παιχνίδι με την Ισπανία, το ΑΚΑ γεμίζει ασφυκτικά. Και εννοώ την Ισπανία στο Ευρωμπάσκετ. Μπαρλάς. Οι αρχικές πεντάδες παραμένουν οι ίδιες. Παπα-Νικολάου, Μπαρλάς. Να απογύρισαν οι Αμερικάνοι την άμυνα τους. Παπα-Νικολάου κόβεται, δεν υπάρχει φάουλ από τον Λάγκτον. Φάουλ έξυπνο από τον Μπαρλά για να μην δώσει την ευκαιρία για καλάθι στον αντίπαλό του, στον Τρίμεϊν Φόουξ, ο Μπαρλάς. Είναι το δεύτερο φάουλ του νεαρού. Με το νούμερο 14 θα περάσει ο Τιμ Γιάνγκ, ο ψηλότερος παίκτης των αγώνων με 2.15. Στη θέση του Μάντοξ. Μάντοξ πιο δυνατός αλλά λιγότερο ψηλός. Θα πρέπει να τονίσουμε, Δημήτρη, ότι οι Αμερικανοί παίκτες είναι παίκτες πανεπιστημίων και λυκείων, που αυτό για την Αμερική σημαίνει ένα ισχυρότατο πρωτάθλημα. Από εκεί προετοιμάζονται για τα draft από τα πανεπιστήμια οι παίκτες, και μάλιστα με πάρα πολλά παιχνίδια κάθε χρόνο. Σημαίνει ότι ατομικά είναι κάποιοι πολύ φτασμένοι παίκτες μεγάλων δυνατοτήτων, με πολλά παιχνίδια στα πόδια τους. Τώρα αν δεν είναι δεμένοι μεταξύ τους, αυτό είναι ίσως το σημείο που θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε εμείς. Θέλω να πω ότι οι παίκτες των Αμερικανών είναι πάρα πολύ μεγάλης αξίας. Μεγάλης αξίας είναι και Ευθύμης Ρετζιάς, εδώ στο pivot, από τα 3 μέτρα που επιχείρησε. 17 προβάσμα για την ελληνική ομάδα, 14 και 50 για τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Μάρμπουρι. Για 3 δεν διστάζει και ευστοχεί και ισοφαρίζει. Μάρμπουρι, ένας δαιμόνιος playmaker, μαζί με τον Walker, τα μεγάλα αστέρια αυτής της αμερικανικής ομάδας. 10 όλα. Μπαρλάς, Καράγκουτης, Κακιούζης, Καράγκουτης, Παπα-Νικολάου. Μπαρλάς για 3. Είναι άστοχος, Κακιούζης, επιθετικό rebound, καλάθι και φάουλ. 12-10 για την ελληνική ομάδα. Καλάθι και φάουλ από τον Μιχάλη Κακιούζη. Εξπέρ σε αυτές τις φάσεις. Στα επιθετικά rebound εδώ. Προστατεύει με το σώμα την μπάλα. Καλάθι και φάουλ. 12-10. Ευκαιρία για έμεσο τρίποντο για τον νεαρό. Σε πρώτο πλάνο. Η ελληνική ομάδα προηγείται με 12-10, 14 και 18 για τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Ενθαρρυντικά χειροκροτήματα και νέα αλλαγή για τους Αμερικανούς. Ο Μάντοξ περνάει πάλι στο παιχνίδι στη θέση του Φόουξ.
Εγώ θα έλεγα ότι είναι πανικοβλημένος εντός εισαγωγικών ο Αμερικανός προπονητής, ο Σάμψον Κέλβιν, δεδομένου ότι παίζει άμυνα, ενώ το ισχυρό όπλο των Αμερικανών είναι η δύναμη και η πίεση παίζει άμυνα ζώνης, ενώ το ισχυρό όπλο των Αμερικανών είναι η πίεση πάνω στην μπάλα, είναι η δύναμη, είναι το ασφυκτικό man to man. 13-10 για την ελληνική ομάδα, ύστερα από την εύστοχη ελεύθερη βολή του Μιχάλη Κακιούζη. Μάρμπουρι. Γιάνγκ. Λάγκτον για 3 είναι εύστοχος. 13 όλα. 2 συνεχόμενα τρίποτα των Αμερικανών δεν αφήνουν την ελληνική ομάδα να αποσπαστεί στο σκοράρισμα. 13 και 55 για τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Μπαρλάς. Παπα-Νικολάου. Μπαρλάς. Καράγκουτης. Πολύ όμορφα βρίσκει τον Κακιούζη από κοντά. Δεν αστοχεί. 15-13 για τον Μιχάλη Κακιούζη, που φτάνει τους 7 πόντους με 3 στα 3 δίποντα. Εδώ η πολύ όμορφη assist του Καράγκουτη. Κοντά στο καλάθι ο Κακιούζης προλαβαίνει την τάπα του Walker και αυξάνει τη διαφορά. Walker από κοντά αστοχή. Προσπαθεί ο Γιάνγκ. Αν το βλέπαμε στο βίντεο. Ο Ρετζιάς. Σωστό, καθαρή φάση. Ο Ρετζιάς έβγαλε την μπάλα. Και να πούμε το ότι τα 2 τρίποντα τα συνεχόμενα που φάγαμε είναι ένα, θα λέγαμε, στοιχείο ευνηδιασμού, και το τρίτο τώρα στη συνέχεια, δεδομένου ότι οι Αμερικανοί δεν φημίζονται για την δυνότητά τους στο σκοράρισμα από μεγάλες αποστάσεις. 16-15 για την αμερικανική ομάδα που προηγείται στο σκορ με 1 πόντο για πρώτη φορά. Μπαρλάς. Καράγκουτης κοντά στο καλάθι. Με το ένα χέρι. Κακιούζης. Το follow. 17-16 για τον Μιχάλη Κακιούζη, που φτάνει τους 9 πόντους με 4 στα 4 δίποντα. Είναι η απάντηση στα τρίποντα των Αμερικανών. Των Αμερικανών που επιμένουν. Των Αμερικανών που επιμένουν με τον Μάρμπουρι. Ένα ζουζούνι μες στον αγωνιστικό χώρο. Σβούρα και καλός στις επιθετικές του επιδόσεις. Το φάουλ μακριά από το καλάθι του Λάγκτον πάνω στον Παπα-Νικολάου. Παραδέχεται ο Λάγκτον το φάουλ. 12-40 πριν από την λήξη. Ελλάδα 17, Ηνωμένες Πολιτείες 18. Όλα συνηγορούν σε ένα μεγάλο ντέρμπι σε αυτό το παιχνίδι. Είπαμε ότι αυτό θα είναι το κλειδί της ελληνικής ομάδας στο δρόμο για τον τελικό. Μπαρλάς. Να και τα ενθαρρυντικά χειροκροτήματα 19.000 θεατών. Μπαρλάς, Ρετζιάς. Με αντίπαλο το Γιάνγκ. Κακιούζης για 3. Είναι άστοχος. Προσπαθεί ο Παπα-Νικολάου για το rebound, δεν μπορεί. Λάγκτον για το Μάρμπουρι. Μάρμπουρι δεν μπορεί να βγάλει τον ευθυνιασμό. Μαρκάρεται στενά από τον Μπαρλά που δεν μπορεί να κόψει. Δεν διστάζει ο Λάγκτον για 3. Και άλλο τρίποντο. 4 στα 4. Φοβερά πράγματα από τους Αμερικανούς. Κάτι πρέπει να γίνει από τον προεστό. 21-17. Και για πρώτη φορά σε αυτό το τουρνουά η ελληνική ομάδα χάνει με 4 πόντους από μια ομάδα. 12 λεπτά για τη λήξη. 21-17. Τώρα θέλει βοήθεια από τον κόσμο. Άστοχο τρίποντο από τον Παπα-Νικολάου. Έχει το Καράγκουτης, επιθετικό rebound. Άστοχη προσπάθειά του. Προσπαθεί ο Λάγκτον, κερδίζει το αμυντικό rebound. Εδώ θέλει προσοχή. Μάρμπουρι. Αυτό είναι το στοιχείο που μειονεκτεί η ελληνική ομάδα, ότι προσπαθεί όταν κάτι δεν πηγαίνει καλά στην απόδοσή της, με ανορθόδοξο τρόπο. Σε 2 επιθέσεις τώρα ο Γιώργος ο Καράγκουτης δεν έκανε την σωστότερη επιλογή. Φάουλ του Γιάνγκ πάνω στον Κακιούζη. Επιθετικό φάουλ, η μπάλα για την ελληνική ομάδα που υπολείπεται 4 πόντων. Βλέπετε και τον Σάμψον, Κέλβιν Σάμψον, που φωνάζει εδώ στον παίκτη του, τον πανύψηλο 2-15 Team Young, και η αλλαγή για την ελληνική ομάδα. Ο Γιώργος Καλατζής στη θέση του Παναγιώτη Μπαρλά, με εμφανή ρόλο, πιστεύω, και εμφανή στόχο να νοικοκυρέψει το παιχνίδι της ομάδας. Και πιθανώς να κάνει πιο πιεστική άμυνα πάνω στο σουτέρ, και επειδή είναι λίγο ψηλότερο παιδί, μου φαίνεται, από τον Μπαρλά, να προσπαθήσει να περιορίσει το σκοράρισμα των Αμερικανών έξω από τα 6-25. Παπα-Νικολάου, Κακιούζης σε ένα σόλο των 2. Κακιούζης 11 πόντους με 5 στα 5 δίποτα. Μειώνει σε 21-19 το μισό καλάθι. Ανοίξει ο Παπα-Νικολάου που έκανε μια πολύ όμορφη ενέργεια. Walker με αντίπαλο το Ρετζιά πάντα. Γιάνγκ με πλάτη στο καλάθι και τον Κακιούζη κολλημένο πάνω του. Δεν έχει πρόβλημα ο Αμερικανός. Έχει διαφορά 8 πόντων από τον Κακιούζη. Εδώ ο Σάμψον. 23-19 για τους Αμερικανούς. Εμένουν στη διαφορά των 4 πόντων. Καλαϊτζής. Το θέμα είναι ότι δεν μας αφήνουν να παίξουμε με το ρυθμό που θέλουμε. Με τις εύστοχες επιθέσεις τους οι Αμερικανοί μας στερούν τη δυνατότητα ευνηδιασμού,
και σε κάθε περίπτωση αν έχουν άστοχο σουτ πηδάνε για τα επιθετικά rebound. Ήταν το πρώτο φάουλ του Μιχάλη Κακιούζη και η αλλαγή στη θέση 2 για την αμερικάνικη ομάδα, στη θέση του shooting guard με το νούμερο 7. Ο Vince Carter περνάει στη θέση του Tryon Langton. Langton που έφυγε από τον αγώνα έχοντας 3 στα 4 τρίποντα. Εδώ η πρώτη προσπάθεια από τον Αμερικανό πέρασε στο παιχνίδι. Κακιούζη στο αμυντικό rebound. Καλαϊτζής. Έχουν πολύ γρήγορες επιστροφές οι Αμερικανοί. Κακιούζης βγάζει για τον Παπα-Νικολάου. Ρετζιάς από την κορυφή της ρακέτας δεν διστάζει και δικαιώνεται. 21-23 για τον Ευθύμη Ρετζιά που έχει 8 πόντους. 11 έχει ο Κακιούζης που τραβάνε όλο το επιθετικό βάρος της ελληνικής ομάδας. Αυτό το ξεκίνημα αναμφισβήτητα χρειαζόμαστε πλουραλισμό. Το ίδιο πρόβλημα είχαμε και στο ξεκίνημα του χθεσινού αγώνα με την Κροατία. Μάντοξ. Μάρμπουρι για 3 και πάλι. Είναι άστοχος. Καλαϊτζής, προϋποθέσεις ευνηδιασμού. Παπα-Νικολάου, γύρισαν οι Αμερικανοί και πάλι. Ρετζιάς κάνει. Συρτό μπάσκετ εκεί από τον Μάντοξ. Το φάουλ, πολύ έξυπνο από τον Παπα-Νικολάου. Διπλό λάθος για την ελληνική ομάδα. Σε ένα κρίσιμο σημείο. Χαλάρωσε ο Ευθύμης ο Ρετζιάς τις πάσες. Έπαιξε πολύ πιεστική άμυνα ο αντίπαλος και έκλεψε 2 φορές την μπάλα. Την πρώτη νομίζω πάντως ότι έγινε με φάουλ. Εδώ σε επανάληψη το συρτό μπάσκετ από τον Μάντοξ. Το δεύτερο λάθος του Ρετζιά και επαναφορά από τον Κάρτερ. Κάρτερ για τον Μάρμπουρι. Ο Καλαϊτζής επάνω στον Μάρμπουρι, για να δούμε. Μάρμπουρι και Λάγκ τον έχουν τραβήξει όλο το σκορ για τους Αμερικανούς με 10 και 9 πόντους. Γιάνγκ μακριά από το πεδίο δράσης του. Μάντοξ δεν μπορεί να βρει το Walker. Γιάνγκ. Περίεργο σουτ, δύσκολο σουτ από μακριά. Rebound από τον Ρετζιά. Καλαϊτζής. Ρετζιάς από την κορφή, εύστοχος. Ισοφαρίζουμε. 23 όλα όταν τρέξει η ελληνική ομάδα. Πάρει το αμυντικό rebound. Ρετζιάς φτάνει στους 10 πόντους. Φαίνεται να ξεκόβει η κίνηση του προεστού, να ξεκόβει ο Καλαϊτζής τον Μάρμπουρι από το να αναπτύσσεται σωστά η αμερικάνικη ομάδα και έχουν πρόβλημα. Walker από τα 5 μέτρα. Είναι εύστοχος. Έστω και αν μπήκε το σούτ αυτό ήταν λάθος επιλογή. Ο Walker έχει μόνο 4 πόντους και αυτό πρέπει να χρεωθεί θετικά στον Ρετζιά που τον παίζει πολύ καλή άμυνα. Ελλάδα-Ηνωμένες Πολιτείες 23-25 σε ένα σκληρό αγώνα, σε ένα δυνατό παιχνίδι. 8 και 56 πριν από τη ρήξη του πρώτου ημιχρόνου. Είδατε εσείς για λίγο και τον Κέλβιν Σάμψον, τον Αμερικανό προπονητή. Ένα παιχνίδι που θα ανοίξει διάπλατα το δρόμο για τον τελικό, αν το κερδίσουμε. Φάουλο έχει κάνει, ναι. Φάουλ ο Γιάνγκ. Είναι το τρίτο του Αμερικανού και αποδεικνύει πόσο δύσκολο να μαρκάρει στον Ρετζιά. Είναι άλλος ο μόνος Αμερικανός που μπορεί να δει στα μάτια τον Ρετζιά. 2-15 ο Αμερικανός, 2-13 ο Ευθύμης Ρετζιάς. Αλλά τον θεώρησε σαν αναλώσιμο εντός εισαγωγικών ο Αμερικανός και γι' αυτό έβαλε τώρα τον Τζαχίδι White, αυτό των τεραστίων διαστάσεων. Πρέπει να είναι γύρω στα 120-125 κιλά ο Τζαχίδι White. Μάλλον αναλώσιμο υλικό και αυτός, καθώς δεν χρησιμοποιείται πολύ από τον προπονητή του σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και ήδη έχει πρωτάθλημα. αρχίσει και σπρώχνει το Ρετζιά. Ναι, ναι, βλέπετε στο βάθος, είναι χαρακτηριστικό το πλάνο. Να Φάουλ, να και το πρώτο φάουλ. Θα πέσει πολύ ξύλο στη ρακέτα σήμερα στο Ρετζιά. Ο Ευθύμης πάντως είναι δυνατό παιδί και το έχει δείξει αυτό, ακόμη και με άντρες. Δείτε τις διαστάσεις του Τζαχίδι White. Έχει περάσει στο παιχνίδι και ο Νίκος Χατζής του Ποσειδώνα Καλαμάτα στη θέση του Δημήτρη Παπα-Νικολάου. Εδώ Ευθύμης Ρετζιάς. Τι να παράγει ο Καράγκουτης στο Ρετζιά. Πιστεύω ότι το κουράγιο για τις βολές και πιθανώς, επειδή ο Καράγκουτης είναι ένας ιδιαίτερης εξυπνάδας παίχτης, πιθανώς να του είπε το ότι πρέπει να παίξει κάτω από το καλάθι, να κινηθεί, να φθείρει την αμερικανική ομάδα στους ψηλούς της. Ρετζιάς έτοιμος για τη δεύτερη ελεύθερη βολή. Αυτή είναι εύστοχη και μειώνουμε στον 1 πόντο. Χωρίς να είμαι υπερβολικός, θα περνάμε τους 20.000. Διότι εκτός από τις κερκίδες και θέσεις που είναι γεμάτες, είναι πάνω από 500 άτομα γύρω-γύρω στα κάγκελα. Είναι ένα απίστευτο ρεκόρ για αγώνα αφήβων στον κόσμο και στην Ελλάδα. Εδώ ο White τάπα από τον Κακιούζη και τιμωρεί με αυτόν τον τρόπο την ολιγορία μετά το rebound. Δείτε, θηριώδης πραγματικά ο Αμερικανός. Εδώ η τάπα από τον Κακιούζη, ολιγόρισε εκεί ο Καλαϊτζής. Εκεί είναι ανίκητος. 27-24 στους 3 οι Αμερικανοί. Αμυντικό rebound από τον Κάρτερ. 8 λεπτά για τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Μάρμπουρι. Κάρτερ. Και πάλι Μάρμπουρι. Σε man to man ελληνική ομάδα πια. Μάρμπουρι.
Δεν τα έχει πάει και άσχημα ο Καλαϊτζής πάνω του. Μάντοξ για 3 ο Κάρτερ. Είναι άστοχος. Μακρινό αμυντικό. Και ο Χατζής στον ευθυνδιασμό. Χατζής. Δεν υπάρχει φάουλ, δίνουν οι διαιτητές. Θα το δούμε σε επανάληψη σίγουρα. Μάρμπουρι. Δεν υπάρχει ούτε τώρα. Ισοφάρισε ο διαιτητής. Καράγκουτης. Φάουλ 2. Φοβερά πράγματα σε αυτό το λεπτό. Θα τα δούμε σίγουρα σε επανάληψη. Ρετζιάς. Αυτή τη φορά φάουλ. Του White. Θα δούμε τι έχει γίνει. Νομίζω ότι στον Καράγκουτη το φάουλ ήταν σκληρό. Για να δούμε. Νομίζω. Η κάμερα η κάτω να δούμε. Για να δούμε εδώ. Ναι. Πολύ πονηρό. Φάουλ με τον νόμο. Λουκά, θα το δούμε σε επανάληψη. Με τον νόμο χτύπησε η προηγούμενη φάση εδώ. Κάμερα. Εδώ το φάουλ του White πάνω στο Ρετζιά. Ήτανε φάουλ. Πολύ πονηρά με τον νόμο. Έβγαλε εκτός πορείας τον Καράγκουτη. Ενώ ο Μάρμπουρι αποχωρεί για πρώτη φορά από τον αγώνα εδώ. Η μεγαλοπρεπέστατη τάπα. Έφυγε μπάλα από τα χέρια του, όχι, αλλά ναι, τον είχαν σπρώξει λιγάκι στη μέση, αλλά δεν νομίζω ότι υπήρξε φάουλ, ενώ στην περίπτωση του Καράγκουτη πρέπει να έγινε φάουλ. Η αστοχία στις βολές για την ελληνική ομάδα συνεχίζεται. Η ελληνική ομάδα που έχει 50% στις βολές. Πολύ κακό ποσοστό. Και Ρετζιά στη δεύτερη. Υπολείπεται 3 πόντων, 24-27, 7 και 19 για τη λήξη του ημιχρόνου. Αν είναι δυνατόν 50%. Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά έχουν άγχος. Πολύ άγχος το μεσημέρι. Μιλήσαμε μαζί τους στο ξενοδοχείο και πραγματικά είχαν πάρα πολύ άγχος όλα τα παιδιά. 7 και 13. Ξέρουν ότι το κλειδί για το χρυσό ίσως μετάλλιο και το τελικό είναι αυτό το μάτς. Φεύγει η μπάλα προς στιγμήν από τα χέρια του Μάντοξ. Κάρτερ. Πάνω του Χατζής. Έχει περάσει τον αγώνα ο Λάνκτον ως playmaker πλέον. Walker από την κορφή της ρακέτας. Καλάθι και φάουλ. Επιθετικό του White. Και είναι το τρίτο. Θα πρέπει να σουτάρει. Ναι. Σε αυτό το τομέα τουλάχιστον πάμε καλά, μια που οι δύο ψηλοί των Αμερικάνων, τα δύο πεντάρια, έχουν από 3 φάουλ, δηλαδή 6 φάουλ, στην προσπάθεια να κρατήσουν το Ρετζιά μακριά. Στον Κακιούς ήταν αυτή τη φορά. Έκανε κανονικά λαβή. Νομίζω αυτό χρεώνεται στην πάλι με ένα πόντο, αν θυμάμαι καλά, με ένα βαθμό. 29-25 και πάλι διαφορά υπέρ της Αμερικής στους 4 πόντους και ο Μιχάλης Κακιούζης στις βολές. Κακιούζης, ο οποίος θα πρέπει να τονιστεί ότι είναι ο μόνος ο οποίος ψυχολογικά τουλάχιστον δείχνει ότι αντιμετωπίζει το καλάθι χωρίς πρόβλημα. Το ματιάσαμε. Για να δούμε. Είναι απίστευτο πάντως το ποσοστό της βολές. Παραμένει στο 50%. Έχουμε 5 στις 10. Αυτή η ομάδα πρώτη φορά έχει τόσο χαμηλό ποσοστό στις βολές. Είναι εύστοχος. 26-29 διαφορά και πάλι στους 3 πόντους, πάντα υπέρ των Αμερικανών. Κακιούζης 12 πόντους ως και ο Ρετζιάς. Κανείς άλλος δεν έχει πετύχει καλάθι πλην των 2 πόντων του Μπαρλά. Πρέπει κάποιος να βοηθήσει αυτούς τους δύο παίκτες στο σκοράρισμα. Αν δεν υπάρξει πλουραλισμός, δεν μπορούμε να καταφέρουμε κάτι καλό με αντίπαλο τους Αμερικανούς. Τους 3 φορές παγκόσμιους πρωταθλητές. Walker. Πέρασε πάλι στο παιχνίδι ο Φόουξ με το 9. Λάνκτον σε χρέη playmaker. Λάνκτον. Πολύ καλό στην τρίπλα. Αποτυγχάνει. Rebound από τον Ρετζιά. Καλατζής. Δεν μπορεί να βγει ευθυνδιασμός. Έχει γυρίσει η αμερικανική ομάδα. Χατζής. Καλατζής. Ρετζιάς. Καράγκουτης. Προσπαθεί να βρει χώρο. Καλή άμυνα από τους Αμερικανούς. 14 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης. Ρετζιάς. Κάνει το πίβοτα από τα 5 μέτρα. Είναι εύστοχος. Απίθανο καλάθι από το Ρετζιά. Φτάνει στους 14 πόντους, 28 η ελληνική ομάδα και ο Λάκης ο Τσάβας ανήσυχος στον πάγκο. Στον ένα πόντο διαφορά 5 και 58 για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Μπροστά είναι οι Αμερικανοί. Κάρτερ. Μάντοξ. Κόβει και κλέβει ο Καλαϊτζής το φάουλ από τον Φόουξ. Εδώ ο Γιώργος Προστός ανήσυχος. Πρέπει να πούμε ότι στο 5ο μάτς βρίσκεται ομάδα να κοντράρει την ελληνική ομάδα. Μετά από 4 τριάμβους, 4 σαρωτικές νίκες, η ελληνική ομάδα που έχει βρει το μαστοράτσι μέχρι στιγμής, αλλά έχει άγχος, ίσως να μην είναι τόσο η καλή απόδοση των Αμερικανών, όσο το άγχος των ελληνοπαικτών. Εδώ ο Γιώργος Καλαϊτζής, ο playmaker, ο πανέξυπνος playmaker του Πανιωνίου. Δεν θα έλεγα ότι έχει βρει το μαστοράτης ακριβώς. Δηλαδή οι Αμερικανοί
προσπαθούν να καταστρέψουν το παιχνίδι της ελληνικής ομάδας, όχι να επιβάλλουν την ανωτερότητά τους. Εγώ ξεχωρίζω τελείως αυτά τα δύο πράγματα. Κάτι που έκανε η ελληνική ομάδα με όλες τους άλλους αντιπάλους. Οι Αμερικανοί απλά προσπαθούν να καταστρέψουν το παιχνίδι της ελληνικής ομάδας. Πάντως Λουκά, το 46% βολές είναι απίστευτο και νομίζω ότι μπορεί να καταστρέψει την ελληνική ομάδα. Αυτά τα ποσοστά πιστεύω ότι θα γυρίσουν και το ελπίζω βέβαια. Δεδομένου ότι κάποια στιγμή θα περάσουμε στο σκορ. Δεν μπορούν να ξεφύγουν με αυτή την απόδοση. Και τότε θα λυθούν και τα χέρια των παιχτών και τα πόδια. Να το λάθος για τους Αμερικανούς. Να το λάθος για τους Αμερικανούς. 29-28 και έχουμε ένα time out 5-27 πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Χρώματα. Εγκαταστάσεων εδώ στο Μαρούσι, το νέο πανέμορφο στολίδι του ελληνικού αθλητισμού. 5-27 πριν από τη λήξη στο μεγάλο ντέρμπι του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Μπάσκετ Εφήβων. Ελλάδα 28, Ηνωμένες Πολιτείες 29, σε ένα παιχνίδι για πολύ γερά νεύρα, παρουσία 20.000 θεατών. Καλαϊτζής. Το σκριν από το Ρετζιά. Και πάλι Καλαϊτζής για τον Καράγκουτη για 3. Είναι άστοχος, η ατυχία συνεχίζεται. Rebound από τον Walker. Μάρμπουρι που πέρασε και πάλι στο παιχνίδι. Κάρτερ, Λάνκτον είναι ελεύθερος για 3. Βγάζει τελικά στον Φόουξ. Γλιτώνει την τάπα. Καλάθι και φάουλ από τον Αμερικανό. 31-28. Ο προεστός φωνάζει. Και καλά κάνει. Εδώ ο Φόουξ παίρνει την βασική γραμμή. Σπάσιμο της μέσης. Χορευτική κίνηση στον αέρα. Καλάθι και φάουλ. Ο Καράγκουτης που φτάνει στα 2 φάουλ. Ευτυχώς η ελληνική ομάδα δεν έχει πρόβλημα φάουλ. 8 έχουν οι Αμερικανοί. Έχουν περάσει τα 8 εδώ και πολλή ώρα. Συγκεκριμένα έχουν 10 φάουλ. 5 έχει η ελληνική ομάδα. Με το νούμερο 9 ο Φόουξ. Φόουξ που έχει 2 πόντους και είναι εύστοχος. Και πάλι διαφορά στους 4. 32-28 η ελληνική ομάδα που δεν μπορεί να περάσει μπροστά στο σκορ. Πρέπει να το κατορθώσει πριν τελειώσει το ημίχρονο. Αλλιώς το άγχος θα υπάρχει και στην αρχή του δευτέρου. Καλαϊτζής. Χατζής, πολύ όμορφη προσπάθεια. Και ο Ρετζιάς τελειώνει, οριστικοποιεί αυτό το δίποντο. 32-30. Να ο Νίκος Χατζής με την όμορφη προσπάθεια που έκανε. Ένα δίποντο για την ελληνική ομάδα. Walker στο pivot. Είναι άστοχος. Ρετζιάς καθαρίζει τη φάση. Καλαϊτζής. Ρετζιάς που έχει 6 rebound. Βγάζει πολύ όμορφα για τον Χατζή. Και η ελληνική ομάδα ισοφαρίζει. 32 όλα και για να δούμε τώρα τι θα κάνουν τα τρομερά μωρά. 4 και 15 για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Σε επανάληψη το καλάθι του Χατζή που δείχνει να έχει τις επιθετικές λύσεις για την ελληνική ομάδα. Οι Αμερικανοί αστοχούν. Καλαϊτζής στο μακρινό αμυντικό rebound. Καλαϊτζής βγάζει για τον Καράγκουτη που καρφώνει. Ως μη γενόμενη φάση. Δεν πειράζει. Ενθουσίασε τον κόσμο. Το φάουλ. 11ο φάουλ για τους Αμερικανούς. Εδώ η φάση του Καλαϊτζή. Πάσιμο, βγάζει πανέξιμα στον Καράγκουτη. Εκεί έγινε το φάουλ πάνω στον Έλληνα playmaker. Δεν διστάζουν να κάνουν το φάουλ. Πρώτο γιατί βλέπουν τα ποσοστά των Ελλήνων. Δεύτερον γιατί αυτό είναι το όπλο τους. Είπαμε, η δύναμη με την οποία θα αγχώσουν τους Έλληνες παίκτες. Να ο Γιώργος Καλαϊτζής. Καλαϊτζής με 4 rebound και 2 assist στον χρόνο που αγωνίζεται. Ένας μεθοδικός και πάντα θετικός Έλληνας playmaker. Επιτέλους και μια εύστοχη βολή. Ανεβάζει το ποσοστό στο 50%, 7 στις 14. Και για πρώτη φορά μετά από αρκετή ώρα, μετά από 7-8 λεπτά, η ελληνική ομάδα μπροστά στο σκορ. Καλαϊτζής στη δεύτερη ελεύθερη βολή που είναι άστοχη. Κακιούζει στο επιθετικό rebound, το hook είναι άστοχο. Κόβουν οι Αμερικανοί. 33-32 παραμένει. Το σκορ για την ελληνική ομάδα 3 και 50 για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Μάρμπουρι βγάζει στο Walker. Βήματα. Αυτό ήταν βήματα. Θα το ξαναδούμε. Εδώ ο Ρετζιάς που κάνει το πρώτο του φάουλ, για να δούμε. Στάση παίρνει την μπάλα, κάνει 2 βήματα χωρίς τρίπλα. Ναι, είναι βήματα. Και άλλη αλλαγές για τους Αμερικανούς. Περνάει στον αγώνα για πρώτη φορά ο Τσάρλι Μίλλερ στη θέση του Vince Carter. Εδώ είναι ο Μίλλερ. Ένας πανύψηλος γκάρτ, ύψος 2-1. Και Walker, το αστέρι της αμερικανικής ομάδας. Ο οποίος παίζει στο Πανεπιστήμιο του Λούιβιλ, ένα από τα πιο δυνατά πανεπιστήμια στην Αμερική.
από τα κλασικά πανεπιστήμια, από αυτά που συνήθως φτάνουν στις 16 ομάδες. Και που τροφοδοτούν, επαναλαμβάνουμε, το NBA με τα draft που δίνουν. Ο Walker είναι άστοχος, καθαρίζει ο Ρετζιά στη φάση, το 33 όλα παραμένει. Walker που έχει 7 πόντους με 1 στις 2 βολές και 3 στα 7 δίποντα. Έχει κάνει καλή δουλειά ο Ρετζιάς. 3,5 λεπτά για την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ελάς στην κερκίδα. Καράγκουτης, εκεί φάουλ. Ρετζιάς, ο Καράγκουτης έχει μια πολύ όμορφη κίνηση και μπορεί από μακριά με hook και με κίνηση με το ένα χέρι να φτάσει στο καλάθι. Εδώ δείτε ο Καράγκουτης. Αυτή η κίνηση και το τελείωμα με το ένα χέρι είναι χαρακτηριστικό του νεαρού του Πανιωνίου. Ένας πολύ εύστροφος, ιδιαίτερα εύστροφος παίκτης. Γιώργος Καράγκουτης μέχρι στιγμής με 0 στον ενεργητικό του. Καράγκουτης που σήμερα τον έχουμε ματιάσει 0 στις 3 βολές, 0 στα 4 δίποντα, 0 στα 2 τρίποντα. Δεν θυμάμαι άλλοτε τον Καράγκουτη να έχει τέτοια ποσοστά. 33 όλα. 34-33. Και το ποσό στις βολές είναι τραγικό. Είναι 47%. Αν είχαν μπει βολές θα ήμασταν μπροστά 12-13 πόντους. Ζώνη η ελληνική ομάδα. Για να δούμε το όπλο του προεστού. Μάρμπουρι. Μίλλερ, Λάγκτον, Μάρμπουρι. Μίλλερ από τη γωνία έχει κατεβάσει το μεσόωρο ύψος ο Αμερικανός προπονητής. Αστοχή, παίρνει όμως το rebound. Να τα επιθετικά. Αυτό είναι 3 δευτερόλεπτα. Κάρφωμα από τον Φόουξ. 35-34, ξανά μπροστά οι Αμερικανοί που έχει στήσει κατασκήνωση εκεί ο Φόουξ. 3 δευτερόλεπτα. 2-47. Κακιούζης. Καλαϊτζής για 3. Είναι άστοχος. Φάουλ του Walker πάνω στον Ρετζιά που δεν δίνεται. Και δίνει φάουλ στον Κακιούζη ο διαιτητής. Είναι το πρώτο φάουλ του νεαρού. Για να δούμε. Μπορεί και όχι. Να το πρώτο φάουλ του Μιχάλη Κακιούζη. Σε επανάληψη φάση για να μας διαφορήσει. Ναι, έγινε φάουλ. Έγινε φάουλ. Καθαρό. Από τον Walker πάνω στο Ρετζιά. 2:40 πριν από τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Βλέπετε τον Κάρτερ που επανέρχεται με 2 rebound στον αγώνα. 35-34 για τους Αμερικανούς. 2,5 λεπτά για τη λήξη πρώτου ημιχρόνου. Ένα ντέρμπι για την ελληνική ομάδα, ενώ βλέπω ότι ετοιμάζεται και ο Παπα-Νικολάου. Walker. Μπάλα φεύγει από όλους. Παπα-Νικολάου περνάει στον αγώνα. Και να δώσουμε γρήγορα το μικρόφωνο στο Δόξη Βαλιούλη να μας πει το κλίμα που επικρατεί. Δόξη. Υπάρχει μια νευρικότητα τόσο στον πάγκο, στους παίκτες, όσο και σε αυτούς τους παίκτες από τον πάγκο, όπως είναι ο Μάκης ο Δενδρινός. Και γίνεται αλλαγή τώρα χαμηλό σύστημα της ομάδας και για την άμυνα, αλλά και με σκοπό ο Παπα-Νικολάου να δώσει επιθετικές λύσεις που δεν έδωσε απ' έξω ο Καράγκουτης. Θα πούμε περισσότερα από τον πάγκο μετά το time out. Η ελληνική ομάδα που προηγείται με 37-35, 2 και 13 πριν από τη λήξη. Πάμε για time out. Ιδανικό κλίμα. Aircool. Ποιότητα. Aircool. Αυτό που έδωσε τη διαφορά 2 πόντων για την ελληνική ομάδα. Τρίποντο για τους Αμερικανούς. Είναι άστοχη. Ρετζιά στο αμυντικό rebound. Φάουλ εκεί. Κάπως πρέπει να το σφυρίξει κάποια στιγμή. Κακιούζης. Εκπληκτικό καλάθι. 39-35 και επιτέλους στο γήπεδο παίρνει φωτιά. 1 και 50 για τη λήξη. Μιχάλης Κακιούζης που φτάνει στους 14 πόντους όσους και ο Ρετζιάς. Οι Αμερικανοί με τον Κάρτερ. Μάρμπουρι που έχει εισηγήσει. Η ζώνη αρχίζει και έχει αποτέλεσματα. Και το φάουλ από τον Καλαϊτζή. Το τρίποδο του Καλαϊτζή και η προσπάθεια του Κακιούζη ήταν ό,τι έπρεπε για να βάλει φωτιά στην κερκίδα. Μετά το time out, κάποια στιγμή πρέπει να ξεφύγει η ελληνική ομάδα στο σκορ. Τις δυνατότητες έχει. Είναι σκληρό καρύδι Αμερικανοί, γυμνασμένα παιδιά, δυνατά παιδιά με αλτικές ικανότητες. Εδώ είναι ένας από αυτούς με το νούμερο 9, ο Τίμεν Φόουξ. Φόουξ που έχει πετύχει 5 πόντους μέχρι στιγμής, με απόλυτη ευστοχία στις βολές και στα δίποτα. Συνεχίζει ο Φόουξ. 39-36 μειώνει ο Αμερικανοί στους 3 πόντους. Εδώ ο Τίμεν Φόουξ.
Και αυτό σε ένα καλό πανεπιστήμιο στην Καλιφόρνια. Είναι εύστοχος, μειώνει κι άλλο. 39-37, 1,5 λεπτό για τη λήξη και η αγωνία στο πρόσωπο του Γιώργου Προεστού. Καλαϊτζής, Παπα-Νικολάου που πέρασε στο παιχνίδι. Μπετζιάς αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 41-37. Η ελληνική ομάδα που δείχνει να βρίσκει το ρυθμό και τον δρόμο προς το καλάθι. 16 πόντι από τον Ρετζιά που έχει 6 στα 6 δίποτα. Φόουξ, Κάρτερ πατώντας τη γραμμή των 6-25. Είναι άστοχος. Ρετζιάς καθαρίζει τη φάση. Εκεί ψηλά δεν έχει αντίπαλο και έχει 9 αμυντικά rebound. 1 λεπτό για τη λήξη. Χατζής προσποιείται για 3. Βγάζει στον Παπα-Νικολάου. Ωραία προσπάθεια, κόβεται όμως. Χατζής. Κακιούζης κοντά στο καλάθι. Προσποίηση δεύτερη. Αστοχή. Παπα-Νικολάου κερδίζει την μπάλα. Μπράβο στον Δημήτρη. Νέα ελληνική επίθεση 30 δευτερολέπτων. Καλαϊτζής. 41-37, χειροκροτήματα από τον κόσμο. Βλέπει τον Παπα-Νικολάου με πλάτη στο καλάθι αυτός. Εκτός ισορροπίας στο σουτ, Κακιούζη στο επιθετικό rebound, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Παλικαρίσιο καλάθι από τον νεαρό. 43-37 και η διαφορά για πρώτη φορά στους 6 πόντους. 16 πόντια από τον Κακιούζη με 7 στα 9 δίποτα που παροτρύνει τον κόσμο να ξεσηκωθεί. Ο κόσμος ανταποκρίνεται. 19 για τη λήξη, 43-37 διαφορά στους 6 πόντους. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες. Κάρτερ βρίσκει το Μάρμπουρι. Εκπληκτική πάσα στο Walker. Δεν μετράει το καλάθι. Βήματα. Σωστά. Σωστά. Αυτό που δεν έδωσε νωρίτερα ο διαιτητής το δίνει τώρα. 6 και 4 για τη λήξη σε επανάληψη. Τα βήματα του Walker και πάμε γρήγορα για time out. Αποσμητικά υπάρχουν σήμερα πολλά. Τα περισσότερα όμως δεν διαρκούν πολύ. Καταστάσεις 6 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα πριν από τη λήξη. Μπάλα στα χέρια των παικτών της ελληνικής ομάδας. 43-37 να δούμε την κομπίνα της ελληνικής ομάδας. Παπα-Νικολάου για τον Καλαϊτζή. 6 δευτερόλεπτα. 5 τώρα. Καλαϊτζής. Βγάζει για τον Κακιούζη. Κακιούζης για 3. Όχι. Άστοχος. Το πρώτο ημίχρονο τελειώνει. Η ελληνική ομάδα προηγείται με 6 πόντους της Αμερικανικής. Χειροκροτήματα στο γήπεδο από 20.000 θεατές. 43-37 η ελληνική ομάδα με 2 πόντους του Μπαρλά, 4 Καλαϊτζή, 4 του Χατζή. Έναν του Καράγουτη, 16 του Ρετζιά και του Κακιούζη. Πάει στο ημίχρονο με ένα προβάδισμα 6 πόντων μετά από ένα σκληρό παιχνίδι. Λουκά, τι μπορούμε να πούμε? Εγώ πιστεύω ότι σιγά σιγά λύνονται πόδια και χέρια, δηλαδή ανεβαίνουν ψυχολογικά τα παιδιά και ότι εφόσον επιμείνουν στο θέμα άμυνας, να είναι πιο δυνατοί, να μαζέψουν πιο πολλές φορές την μπάλα, να προσπαθήσουν να φύγουν στον ευνηδιασμό, ότι όλα θα πάνε καλά. Θα πρέπει όμως να επισημάνω την απόδοση ιδιαίτερα του Κακιούζη, ο οποίος δείχνει ιδιαίτερα ευφυής στις κινήσεις του μέσα στο καλάθι, παρά το ότι στερείται δυνάμεως, εκρηκτικότητας για να καρφώσει. Έχει πολύ έξυπνη κίνηση και καταφέρνει, μαζεύοντας επιθετικά rebound, να σκοράρει και έτσι να βγάζει λιγάκι από το πολύ δύσκολο έργο των Ρευθύμη των Ρετζιά. 43-37 λοιπόν. 6 πόντι διαφορά για το δεύτερο μήνο. Βλέπετε τα στατιστικά. Θα επιστρέψουμε στην Αγία Παρασκευή και σε λίγο πάλι μαζί σας για αυτό το πολύ μεγάλο παιχνίδι. Για ασφαλιακών εγκαταστάσεων, να δούμε εδώ τις προσπάθειες για σουτ σε αυτό το όμορφο διάγραμμα του Κώστα Γαλάνη. Βλέπουμε λοιπόν ότι έξω από τα 6 και 25 έχουμε πετύχει ένα σουτ στα 9. Μέσα στην ρακέτα είμαστε αρκετά παραγωγικοί και με υψηλά ποσοστά που φτάνουν στο 61%. Αλλά στα τρίποντα έχουμε μία προσπάθεια, όπως είπαμε, στις 9, ενώ οι Αμερικανοί έχουν 5 στις 13, με ένα ποσοστό 38%. Με απλά μαθηματικά που και στο μπάσκετ τονίζονται ιδιαίτερα, λένε μην διστάζετε να κάνετε σουτ 3 πόντων, δεδομένου ότι με 33% στα τρίποντα φτάνεις το 50% στα δίποντα. Ενώ λοιπόν παρακολουθούμε τα highlights, να δούμε, να προσπαθήσουμε να δώσουμε λιγάκι κάποιες εξηγήσεις για αυτό το πρώτο μέρος, που νομίζω ότι απλά και μόνον τα παιδιά είναι αγχωμένα από την σημασία του αγώνα, με απόδειξη το ότι στις ελεύθερες βολές, όπου δεν υπάρχει ούτε η πίεση κόσμου, χρόνου κτλ, έχουμε ένα 47%. Μικρόφωνο στον Δόξη Βαλιούλη που έχει κοντά του τον Μάκη Δεντρινό.
Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά, Μάκη, που η εθνική ομάδα δυσκολεύεται πάρα πολύ. Οι Αμερικάνοι με κάποιο τρόπο μας έχουν βγάλει έξω από το ρυθμό μας. Ποια είναι τα προβλήματα που έχει επισημάνει και εσύ και όλο το προπονητικό του? Ναι, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι οι Αμερικάνοι σήμερα για πρώτη φορά είχαν τόσο καλή ευστοχία από τα τρίποντα. Κάπου λίγο αυτό μας αποσυντώνησε, μας έκοψε τον ευνηδιασμό μας, γιατί είναι καθαρά θέμα αριθμού και νομίζω και ορισμένα λάθη πίσω που στήχησαν κάρφωμα σε επιθετικά rebound έχει δημιουργήσει αυτήν την κατάσταση. Ελπίζουμε όμως ότι τώρα που είμαστε ήρεμοι, εξάλλου είμαστε 6 πόντους μπροστά παρόλα τα λάθη που κάναμε, νομίζω θα είναι καλύτερη συνέχεια. Επιθετικά είναι θέμα εκνευρισμού που δεν πηγαίναμε και τόσο καλά στο μεγαλύτερο μέρος του ημιχρόνου τουλάχιστον. Νομίζω και οι αλλαγές της άμυνας των Αμερικάνων αλλά και το κόψιμο του γρήγορου ρυθμού μας δημιούργησαν προβλήματα. Εντάξει, ας πούμε όλοι καλή επιτυχία για το δεύτερο ημίχρονο. Καλή επιτυχία, καλή τύχη για την ελληνική ομάδα. Όλα έτοιμα λοιπόν για το δεύτερο ημίχρονο. Η ελληνική ομάδα που ξεκινά. Ένα δεύτερο ημίχρονο για πρώτη φορά με Χατζή και Καλαϊτζή σαν αρχικούς. Μαζί τους ο Παπα-Νικολάου, ο Ρετζιάς και ο Κακιούζης, ενώ για τους Αμερικανούς. Ενώ βλέπετε τα τελευταία highlights του πρώτου ημίχρονου για τους Αμερικανούς, ο Μάρμπουρι, ο Walker, ο Μάντοξ, με το νούμερο 6 ο Λάγκτον και με το νούμερο 9 ο Φόουξ. Οι Αμερικανοί που ξεκινούν με την αρχική τους πεντάδα. Ελλάς κερκίδες για όσους άνοιξαν τώρα τις τηλεοράσεις τους. 20.000 θεατές στο γήπεδο. Το γήπεδο που έχει γεμίσει. Πρόκειται να είναι επανάληπτο ρεκόρ για αγώνα εφήβων σε παγκόσμιο επίπεδο. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες 43-37, όλα έτοιμα για το δεύτερο ημίχρονο. Ρετζιάς με τον Walker σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι μέχρι στιγμής. Ρετζιάς είναι ο νικητής αυτή τη φορά. Κακιούζης για τον Καλαϊτζή. Καλαϊτζής βρίσκει διάδρομο, φτάνει στο lay-up, είναι εύστοχος και για πρώτη φορά στον απόψινο αγώνα η διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων πάει σε 8 πόντους σε επανάληψη. Η πολύ όμορφη προσπάθεια του Καλαϊτζή, δεν χρειάστηκε η παρέμβαση του Ρετζιά για να επιτευχθεί το δίποντο. Μάρμπουρι βγάζει από τη ρακέτα την μπάλα, είναι άστοχος ο συμπαίκτης του. Φόουξ ψηλά, ευστοχή. 45-39 η διαφορά στους 6 πόντους. Η ελληνική ομάδα με το δυσκολότερο αντίπαλο, την εθνική ομάδα των ΗΠΑ, την ομάδα που έχει κατακτήσει 3 φορές το παγκόσμιο εφηβικό πρωτάθλημα. Χατζής για 3 προσποίηση, όμορφη από τα 6 μέτρα, είναι άστοχος. Ο Ρετζιάς πηγαίνει στο φόλο, εκπληκτικό καλάθι. Δεν είναι μια φορά που μας ήθελε και η τύχη. Ο Ευθύμης Ρετζιάς, βοηθούμενος και από την τύχη, πήγαινε για το rebound του, φύγει μπάλα, κατέληξε στο καλάθι. Ρετζιάς που έφτασε στους 18 πόντους, 47-39. Φόουξ, κόβει ο Χατζής προς στιγμήν. Κόβει και ο Καλαϊτζής, δεν βγαίνει μπάλα. Καλαϊτζής με Χατζή. Καλαϊτζής στο lay-up και ναι. 49-39 η διαφορά για πρώτη φορά στους 10 πόντους. Για τους απίθανους πιτσιρικάδες του Γιώργου Προεστού. 18 και 40 πριν από τη λήξη του αγώνα. Ελλάς και το γήπεδο μπαίνει φωτιά. Λάγκτον, Μάντοξ. Λάγκτον, Φόουξ, Μάρμπουρι για 3. Είναι εύστοχος. Κρυό χέρι αυτός ο Μάρμπουρι. Και η αντίδραση του Δενδρινού είναι χαρακτηριστική. Ο ομοσπονδιακός προπονητής των ανδρών ακριβώς πίσω από τον πάγκο των παιδιών και του Προεστού. Είδα την αντίδραση του Μάκη Δενδρινού. Κακιούζης προλαβαίνει. Διορθώνει και Παπα-Νικολάου. Καλαϊτζής. 49-42. Παπα-Νικολάου. Κακιούζης μόνος του. Κόβεται εκπληκτικά από τον Walker. Εκπληκτικό κόψιμο. Είναι φοβερά τα αλτικά προσόντα των Αμερικανών. Μάρμπουρι. Και η εκρηκτικότητα. Λάγκτον, Μάρμπουρι πάλι για 3. Ευτυχώς είναι άστοχος. Το rebound από τον Μάντοξ. Ταλαιπωρεί και τον Κακιούζη, είναι άστοχος. Το rebound ο Ρετζιάς καθαρίζει τη φάση. Δεν βγαίνει ο ευθυνδιασμός. Γυρίζουν οι Αμερικανοί. Έχουν καλή επιστροφή. Καλαϊτζής. Κακιούζης. Καλαϊτζής. 17 και 40 για τη λήξη ενός συγκλονιστικού αγώνα. Χατζής διστάζει για το τρίποντο. Καλαϊτζής. Παπα-Νικολάου για το Ρετζιά. Φάουλ από τον Walker. Είναι το πρώτο φάουλ του Αμερικανού. Ρετζιάς που έχει... Εδώ του τραβάει από τη φανέλα. Χαρακτηριστική περίπτωση. Η επαναφορά θα γίνει από τον Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου, Καλαϊτζής, Χατζής, Ρετζιάς και Κακιούζης που θα πάρει την μπάλα, η πεντάδα για την ελληνική ομάδα. Παπα-Νικολάου. 17,5 λεπτά για τη λήξη. 49-42 οι Έλληνες παίκτες. Χατζής. Ρετζιάς από το high post. Είναι άστοχος, υπάρχει φάουλ από τον Walker και θα είναι το δεύτερο. Γρήγορα Walker υποπίπτει στο δεύτερο φάουλ και να ο Προεστός που κοιτάζει και αυτός όπως και εμείς τον ηλεκτρονικό πίνακα. 2 φάουλ ο Walker. 3 ο Young, 3 ο White. Εδώ το φάουλ και 8 φάουλ. Από εδώ να το δούμε. Αυτό που τον σπρώχνει.
την ώρα που βρίσκεται στον αέρα και είναι σαφέστατος ο κανονισμός ότι δεν έχει να κάνει το φάουλ πλέον με το αν τον χτύπησε κατά την προσπάθεια του σουτ κλπ. Πρέπει μέχρι να επιστρέψει το σώμα και να κουμπίσουν και τα δύο πόδια στο παρκέ, γίνεται φάουλ για το οποίο εκτελούνται βολές. Πάμε, είπε ο Γιώργος Πρεστός, είδατε και τα χείλια του. Είναι καλάθι. 20 πόντι για το Ρετζιά, 9 πόντι για την ελληνική ομάδα. 51-42, 17 και 17 για τη λήξη Ρετζιάς που έχει 6-8 βολές. 7 στα 7 δίποντα και 12 rebound. Φοβερά στατιστικά. Λάγκτον βγάζει για τον Μάρμπουρι. Από την άλλη πλευρά για τον Φόουξ. Δεν ξεφεύγει από τον Ρετζιά. Τάπα μεγαλοπρεπέστατη. Πού είναι το φάουλ, θα το δούμε σε επανάληψη. Δεν έχω την εντύπωση ότι δεν έγινε, θα το δούμε. Θα μας διαφωτίσει αυτή η κοντινή λήψη. Όχι, με τον Αγκώνα Τάπα. Για να δούμε, από εδώ. Είναι του Κακιούζη το φάουλ, ναι, και όχι του Ρετζιά. Είναι του Κακιούζη. Γιατί του Ρετζιά, ο Ρετζιάς έριξε μια μεγαλοπρεπέστατη τάπα με τον Αγκώνα. Πολύ διαφημιστική αυτή η λήψη από την κάμερα. Να και ο Αμερικανός προπονητής, ο Κέλβιν Σάμψον, ανήσυχος κι αυτός, σειρά του είναι άλλωστε. Κακιούζης φτάνει τα δύο φάουλ όσα έχουν ο Μπαρλάς και ο Καράγκουτης. Από ένα έχουν Παπα-Νικολάου, Καλαϊτζής και Ρετζιάς. Εύστοχη και η δεύτερη ελεύθερη βολή του Αμερικανού. Αγωνία όλη στο γήπεδο, 51-44, 7 πόντι διαφοράς, 16 και 55 για τη λήξη. Μεγάλο ντέρμπι. Παπα-Νικολάου βγάζει για τον Καλαϊτζή και αυτός για τον Κακιούζη. Για δύο, είναι άστοχος. Η μπάλα στα χέρια του Φόουξ. Κακιούζης που έχει φτάσει στα 11 δίποντα. Φόουξ, προσποίηση. Walker με αντίπαλο του Ρετζιά. Εκπληκτικό κόψιμο, το μετράει ο διαιτητής, πρέπει να ήταν στην κάθοδο και πρέπει να έχει δίκιο ο διαιτητής. 51-46, για να δούμε. Το Χουκ από κοντά. Διπλή τάπα εκεί Κακιούζης, ο Παπα-Νικολάου με τον Ρετζιά. Ελάς στην κερκίδα. Χρειάζεται τόνωση ψυχολογική ελληνική ομάδα. 51-46. 16,5 λεπτά για την λήξη του αγώνα. Καλαϊτζής, Χατζής για 3. Είναι εύστοχος, μετράει το τρίποντο. Μετράει το τρίποντο. Ποιος έχει κάνει φάουλ, ναι, έχει κάνει φάουλ ένας Αμερικανός παίκτης. Πάνω στο Ρετζιά. Είναι το δεύτερο φάουλ από τον Μάντοξ. Ο Μάικ Μάντοξ σε πρώτο πλάνο. Ενώ η ελληνική ομάδα προηγείται με 8 πόντους με το τρίποντο του Νίκου Χατζή. Ο παίκτης Ποσειδώνα Καλαμάτας με 1 στο 1 τρίποντο, 2 στα 4 δίποτα. Βοηθά πολύ στο περιφερειακό σουτ. Καλό σουτέρ ο Χατζής. Ρετζιάς. 16 και 20 για τη λήξη. Ρετζιάς, το πίβοτ δεν διστάζει και δικαιώνεται. Μεγάλο ταλέντο νεαρός. Πολύ μεγάλο ταλέντο. Δικαιολογημένα τα χειροκροτήματα από όλους. Και πάλι διαφορά στη μέγιστη τιμή της. 56-46. 10 πόντι διαφορά. Μάρμπουρι. Από τα 6 μέτρα. Είναι εύστοχος. Τόσο Μάρμπουρι είναι. Είναι κίνδυνος θάνατος. ο Μάρμπουρι σήμερα και θα πρέπει να τονίσουμε ότι μέχρι το σημερινό αγώνα σε όλο το τουρνουά έχει κάνει 9 τρίποντα και έχει κάνει σήμερα 3 νομίζω. Παπα-Νικολάου για 3. Αστοχή. Καλαϊτζής όμως παίρνει το μακρινό rebound και έχει κερδίσει φάουλ. Έχει κερδίσει φάουλ από τον Φόουξ και εδώ ο Ραλφ, ο Κέβιν Σάμψον, εδώ ο Φόουξ. Σωστά. Βέβαια. Κακώς διαμαρτύρεται. 56-48. 8 επόμενη της διαφοράς για την ελληνική ομάδα. 15 και 40 για τη λήξη του αγώνα. Χατζής. Καλαϊτζής. Χατζής. Σε ζώνη βέβαια και οι Αμερικανοί, το βλέπει ο Χατζής μόνος του. Είναι εύστοχος. 59-48 και για πρώτη φορά διαφορά στους 11. Το στάδιο παίρνει φωτιά. Ο Χατζής έχει βάλει τη σφραγίδα του στην επιθετική ανάκαμψη της ομάδας. Ανάλογη και πρέπουσα για αντίδραση του προεστού. Πανηγυρίζει Walker, εκεί στα ύψη τάπα από το Ρετζιά. Έχει προηγηθεί φάουλ όμως. Για να δούμε σε ποιον θα χρεωθεί. Εδώ ο Ρετζιάς, αλλά το φάουλ είναι του Κακιούζη, είναι το τρίτο για τον Έλληνα forward εδώ. Πάνω στον Αμερικανό. Ακούτε τι γίνεται, ενώ είδατε το πινακάκι με το τρίτο φάουλ του Μιχάλη Κακιούζη. Φοβερή ατμόσφαιρα, καταπληκτική. Βραζιλιάνικη, σε έναν αγώνα μπάσκετ. Στην Αθήνα, στο μέσο του καλοκαιριού, 20.000 φίλαθλοι πανηγυρίζουν. 59-48 και ο Walker στις βολές. Είναι εύστοχος.
Μεγάλο ταλέντο αυτός ο Walker. Είναι εκπλαγή, αν το δείτε σε μερικά χρόνια, στο μαγικό κόσμο του NBA. Άλλωστε είναι πάνω από 30 οι Αμερικανοί που από την εθνική εφηβική τους ομάδα βρέθηκαν στο μαγικό κόσμο του Μάικλ Τζόρνταν. 59-49, 15 και 12 για τη λήξη του αγώνα. Μπροστά η ελληνική ομάδα. Walker που έχει φτάσει 10 πόντους. Καλαϊτζής. Πολύ ξύλο στη ρακέτα. Βλέπετε στο βάθος Ρετζιάς με τον Γιάνγκ που πέρασε το παιχνίδι. Καλαϊτζής από τα 5 μέτρα. Είναι άστοχος. Προσπαθεί ο Κακιούζης στο rebound από τον Walker. Που έχει 7 rebound. 3 από τον Λάγκτον, είναι εύστοχος. Να που η διαφορά ροκανίζεται. Πάει στους 7. 59-52. Ήταν 49-42, πήγε 59-52. Είναι το σημείο που οι Αμερικανοί θα πιέσουν ασφικτικά. Και το βλέπουμε προηγουμένως ο Καλαϊτζής δεν μπορούσε να δώσει την πάσα και έκανε την επιλογή του σουτ. Γίνεται ο χαμός κάτω από τη ρακέτα. Πολύ ξύλο μεταξύ Γιάνγκ και Ρεζιά. Δείτε τι γίνεται. Το σπρώχνει κιόλας τώρα βέβαια. Το τέταρτο φάουλ του Αμερικανού που διαμαρτύρεται. Ήτανε και επικίνδυνο. Δεν είναι εγώ. Δεν το... Εδώ. Φοβερά πράγματα. Τον τραβάει. Και είναι η αρχή του μαρκαρίσματος. Εδώ δεύτερο στη μέση. Και τρίτο. Πολύ επικίνδυνο σπρώξιμο. Εριστικότατος Αμερικανός και η φασαρία συνεχίζεται. Πήγε να δημιουργηθεί και μια παρεξήγηση μεταξύ του Walker και του Ρετζιά. 14 και 26 πριν από τη λήξη του αγώνα. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες 59-52. Σε ένα παιχνίδι που σπάει κόκαλα. Βλέπετε στο βάθος και το Χατζή έτοιμο για την επαναφορά. 5 τα φάουλ για τους Αμερικανούς, 2 για την ελληνική ομάδα. Οι Αμερικανοί που έχουν με 4 φάουλ φορτωμένο το Young, 3 τον White και 2 τον Walker. Όλοι αυτοί παίζουν στη θέση 5. Ρετζιάς μαζεύει την μπάλα. Αντίπαλο το Young. Για να δούμε. Πίβοτ από μακριά. Είναι άστοχος. Φάουλ από τον Ευθύμη Ρετζιά. Το δεύτερο φάουλ του Έλληνα ψηλού. Για να κόψει τον αμερικάνικο ευνηδιασμό. Έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχουν βολές. Είναι μόλις το τρίτο φάουλ της ελληνικής ομάδας. Το δεύτερο του Ρετζιά. Σε επανάληψη. Εδώ το φάουλ. Και ο Θηριώδης White ξανά στο παιχνίδι. Τζαχίτη White. Ύψους 2-5 και βάρους, ποιος ξέρει, 125-130. Και πήγε προκλητικότητα, δεν φάνηκε στην κάμερα και άρχισε τα σπροξήματα με το Ρετζιά. Και να δούμε. 59-52-14 για τη λήξη. Φόουξ είναι άστοχος. White χάνει την μπάλα. Walker καρφώνει εντυπωσιακά. Δυνατό παιδί, μεγάλο άλμα, ωραίος παίκτης. 59-54, εδώ σε επανάληψη. Με μανία στο ελληνικό καλάθι. Η ελληνική ομάδα θέλει προσοχή τώρα το παιχνίδι, στους 5 πόντους. Παπα-Νικολάου. Και από αυτόν περιμένει πολλά ο προπονητής. Εκπληκτικό καλάθι. Κίνηση του Δημήτρη. Απίστευτο καλάθι, θα το δούμε σε επανάληψη. Αυτός είναι ο Δημήτρης Παπα-Νικολάου. Έχει αδειάσει το Φόουξ. Περνάει και από τον Walker. Πολύ έξυπνος. Φοβερή προσπάθεια. 61-54. Μεγάλο ταλέντο κι αυτός. Walker στο τρίποντο στη γωνία. White με αντίπαλο το Ρετζιά. Αστοχή Ρετζιάς, καθαρίζει τη φάση. Φάουλ! Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Πήγε με αποστολή, θα έλεγα. Πήγαινε να δείρει το Ρετζιά για να τον εκνευρίσεις. Κάτι τέτοιο. Εδώ, φοβερά πράγματα. Με τον αγκώνα του τον χτύπησε. Και νέες οδηγίες. Βέβαια. Συνέχισε κλπ. Τι να κάνω, λέει ο Αμερικανός προπονητής. Τι άλλο να κάνει, και πάλι παίζει. 61-54, 13 και 17 για τη λήξη του αγώνα. Μεγάλο παιχνίδι. Καλαϊτζής. Χατζής για 3 δεν διστάζει. Είναι άστοχος, η μπάλα χτυπά ψηλά στο χρονόμετρο. Όρθιος ο πάγκος, τραβάνε τα μαλλιά τους. 61-54, ο Νίκος Χατζής που κάνει και αυτός ένα καλό παιχνίδι. Έχει 2 στα 4 δίποντα, 2 στα 3 τρίποντα, 10 πόντους, ένα αμυντικό, ένα επιθετικό rebound. Μάρμπουρι, Λάγκτον, Φόουξ, ωραίο καλάθι. Πήρε την εσωτερική, εκμεταλλεύτηκε εκεί μια ολιγορία, μειώνει και πάλι στους 5, 61-56. Από κοντά είδαμε το καλάθι του Αμερικανού, Φόουξ. Καλαϊτζής για 3. Είναι άστοχος. Προσπαθεί ο Κακιούζης σε επιθετικό rebound. Εκπληκτική τάπα του Walker και πάλι Κακιούζης που επιμένει. Και πάλι το rebound από τον Φόουξ. Φοβερά αλτικά προσόντα αυτοί οι Αμερικανοί. Αμερικανοί που παιχνίδι με παιχνίδι βελτιώνεται. Rebound από τον Κακιούζη.
Η Αμερική που κάνει το καλύτερό της παιχνίδι. Παπα-Νικολάου. Περιμένει για κοντρόλ επίθεση από την ελληνική ομάδα. Κακιούζης για 3, δεν διστάζει. Είναι εύστοχος! 64-56 και χειροκροτήματα από τον πάγκο για τον Μιχάλη Κακιούζη που τον βλέπετε. 19 πόντι με 2 στις βολές. 7 στα 12 δίποτα, 1 στα 3 τρίποντα και 7 rebound, εκ των οποίων τα 5 επιθετικά. Να και πάλι το τρίποντο. Να που οι Αμερικανοί ευστοχούν και αυτοί. Εσείς βλέπετε τα προηγούμενα πανηγύρια. Να και ο Σάμψον και μειώνουν και πάλι στους 5 πόντους. Το κρίσιμο σημείο της ελληνικής ομάδας και του αγώνα. 11-40 για τη λήξη. 64-59. Μάχη γιγάντων. Αν και παιδιά μόλις 18 ετών και από τις δύο ομάδες. Καλαϊτζής. Ρετζιάς πρέπει να παιχτεί περισσότερο. Περνάει από τον White. Καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ. Και πού να δείτε τι γίνεται στον ελληνικό πάγκο. Παπα-Νικολάου εδώ. Σε πρώτο πλάνο. Εδώ. Πάθος και ένταση. Είδατε τον Παπαδάτο. Μόνο που δεν πήγε στο γήπεδο. Ο White και αυτό το φάουλ. Ο White τέταρτο φάουλ. Πέμπτο έξω. Ώρα ήτανε. Τα λένε εκεί οι Αμερικανοί. Είναι τώρα 6 μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μια προσφυλή στους συνεργασία στα κενά διαστήματα του αγώνα να μπορούν να λένε 5 κουβέντες. Αυτό ανεβάζει το ομαδικό πνεύμα, δίνει ο ένας τον άλλον συμβουλές, τον καθησυχάζει κλπ. Να δούμε τι συμβολές θα δώσουν για την αντιμετώπιση του Ευθύμη Ρεζιά που έχει 24 πόντους και 13 rebound σε 28,5 λεπτά παιχνιδιού. Ρετζιάς με αντίπαλο το καλάθι. Είναι εύστοχος. 7 σε 9 βολές, 9 στα 10 δίποντα, 90% στα δίποντα αυτό το παιδί σήμερα. Και 13 rebound και μία τάπα. 67-59 για την ελληνική ομάδα στο μεγάλο ντέρμπι του πρωτομήλου της δεύτερης φάσης του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Εφήβων. Μάρμπουρι. Στάζει για την πάσα, δίνει τώρα στον Κάρτερ που πέρασε στο παιχνίδι. Walker, double team εκεί. Είναι άστοχος στο hook. Θα πρέπει να προσέξουμε περισσότερο στην άμυνα σε αυτό το καθοριστικό σημείο του παιχνιδιού. Καλαϊτζής, 11 λεπτά για τη λήξη. Καλαϊτζής, Ρετζιάς. Φάουλ που δεν σφυρίζεται. Μάρμπουρι. Βγάζει, δεν μπορεί τελικά. Η μπάλα για τους Αμερικανούς. Ή θα έπρεπε να δοθεί φάουλ ή μπάλα για την ελληνική ομάδα. Πώς και αν αυτό... Η απόφαση άφησε ευχαριστημένο τον Αμερικανό προπονητή. Για να δούμε. Να, φεύγει από τα χέρια του Αμερικανού. Έχεις δίκιο Λουκά, καθαρά. Καθαρά. Αν και πέρασε ο διαιτητής δεν το είδαμε σε αυτήν την κάμερα, το είδαμε στις δύο προηγούμενες. 10 και 56 για τη λήξη. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες, βλέπετε τον Αμερικανό προπονητή, τον Κέλβιν Σάμψον. Σκεπτικός. Τώρα θα πρέπει το παιχνίδι να μεταφερθεί μέσα στην ρακέτα των Αμερικανών, γιατί ο Ρετζιάς δεν έχει αντίπαλο. Καλαϊτζής, κερδίζει όμως ο Μάντοξ. Μάντοξ βγάζει για τον Walker. Αυτές είναι οι στιγμές της κοιλιάς που κάνει η ελληνική ομάδα. Παίρνουν δεύτερες και τρίτες επιθέσεις οι κοντύτεροι τους τώρα Αμερικανοί. Χατζής καθαρίζει με ένα εύκολο αμυντικό rebound στα 4 μέτρα. Καλαϊτζής. Πρέπει να σταθεροποιηθεί η διαφορά στους 10 πόντους, να μην υπάρχει άγχος στα τελευταία 2-3 λεπτά. Παπα-Νικολάου. Κακιούζης, πολύ όμορφα backdoor πάσα που βγαίνει τελικά για τον Χατζή. Καλαϊτζής για 3. Είναι εύστοχος! 70-59 στους 11 πόντους και να ο νεαρός του Πανιωνίου. Καλαϊτζής με 11 πόντους, 2 στα 4 τρίποντα, 2 στα 3 δίποντα και 5 rebound, 5 assist, 2 κλεψίματα. Τι άλλο να κάνει. Πολύ μεγάλη συμμετοχή του. Πολύ μεγάλη. Μάρμπουρι, Κάρτερ. Η συμβολή του μάλλον. Μάντοξ. Λάνκτον. Κάρτερ διστάζει για 3. 9 και 56. Λάνκτον διστάζει και αυτός. Μάντοξ για 3. Είναι άστοχος. Κάρτερ δεν μπορεί το follow. Κερδίζει ποιος. Κανείς. Η μπάλα για τους Αμερικανούς. Νομίζω ότι έχει δίκιο. Δεν βοηθήσανε τον Παπα-Νικολάου τώρα σε αυτό. 9 και 47 για τη λήξη. 70-59. Time out για τους Αμερικανούς. Χρώματα Berlin. Καταρχήν έδωσε οδηγίες για την επίθεση αν πιέσουν οι Αμερικανοί να αποφύγουμε να κλειστούμε με double team, να δώσουμε ευκαιρία στους Αμερικανούς στην άμυνά τους να κάνουν double team. Δεν δόθηκε οδηγία συγκεκριμένα για τον Ρετζιά όπως επισήμανε και ο Λουκάς, αλλά στην επίθεση να γυρίσουμε περισσότερο την μπάλα και όταν δοθεί ευκαιρία να τρέχουμε και γενικά να είμαστε πιο γρήγοροι. Στην άμυνα, ανάλογα με τους παίκτες από ποια πλευρά είναι οι παίκτες που σουτάρουν, να βγαίνει έξω ο Κακιούζης ή ο Παπα-Νικολάου.
Παλικαρίσιο καλάθι από το Μάρμπουρι πρώτου Ρετζιά. Εδώ ο Αμερικανός προπονητής Κέρβι Σάμσονακ σε επανάληψη από τα ωραιότερα καλάθια του αγώνα. Για να σπρώξει το Ρετζιά. Αυτό θα πρέπει κάποτε οι διαιτητές να αποφασίσουν να το σφυρίζουν, γιατί είναι τιμωρία στον αμυνόμενο ενώ είναι επιθετικό φάουλ. Παπα-Νικολάου βγάζει για το Ρετζιά. Κόβεται στα ίσια από τον Walker που κάνει εκπληκτικό παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο. Καλατζής, Κακιούζης για 3. Είναι εύστοχος! 73-61 για τον Κακιούζη που πανηγυρίζει. Και τι γίνεται στον πάγκο? Φοβερά πράγματα. 73-61 για τους Έλληνες παίκτες. 9 λεπτά ακριβώς για τη λήξη. Μάρμπουρι. Κάρτερ. Σε ζώνη ελληνική ομάδα. Στη γωνία μόνος του ο Μάντοξ. Είναι εύστοχος. Είναι καλάθι 2 πόντων. 73-63. Βλέπετε το Μάντοξ. Ο Μάντοξ που έχει βάλει μόλις το πρώτο του καλάθι. 8,5 λεπτά πλέον. Καλατζής. Κακιούζης για 3. Είναι άστοχος αυτή τη φορά. Δεν τρέχει ο Ρετζιάς. Walker μαζεύει την μπάλα. Μάρμπουρι, παραλίγο το λάθος. Κάρτερ. Μάρμπουρι, ένας πολύ καλός playmaker, πανέξυπνος παίκτης. Κάρτερ διστάζει για 3. Μάρμπουρι, Λάγκτον, προσποίηση, Μάντοξ στη γωνία για 3. Είναι άστοχος, προλαβαίνει Καλατζής. Τζαρτζάρισμα εκεί. Καλατζής δεν είδε το Ρετζιά νωρίτερα. Τώρα θα τον δει καρφό. Τουρκώνει ο Ρετζιά στο αμερικάνικο καλάθι. Εκπληκτικός ο Γιώργος ο Καλατζής. Μεγάλη εμφάνιση. Του φτάνει στις 7 assist παρακαλώ. Εδώ. Κάτος. Και 27 πόντια από το Ρετζιά. Walker. Αμυντικό rebound από τον Κακιούζη. 75-63. 7,5 για τη λήξη. 3 με 2. Καλατζής. Επιθετικό. Κρίμα. Το ματιάσαμε. Κακή επιλογή. Για να δούμε. Άρχισε να δώσει την πάσα. Επόμενο ήταν να πέσει πάνω στον Αμερικανό αντίπαλό του που είχε στηθεί πανέξυπνα. Στις περιπτώσεις που επιτίθενται 3 εναντίον 2 δεν πρέπει ο κεντρικός να φτάσει στο καλάθι, εκτός αν είναι οι δύο αμυντικοί αριστερά και δεξιά. Θα πρέπει να σταθεί στην κορφή της ρακέτας για να παίξουν σαν τη γάτα με τον ποντίκι. 7,5 πλέον λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Το μεγάλο ντέρμπι του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Μπάσκετ Εφήβων που γίνεται στην Ελλάδα. 75-63 για την ελληνική ομάδα. Κάρτερ είναι άστοχος. Αμυντικό rebound από τον Καλατζή που σήμερα τα κάνει όλα. Καλατζής σπρώχνει την μπάλα από Παπα-Νικολάου. 77-63 από τον αιρέο του Ολυμπιακού. Μάρμπουρι τάπα από τον Ρετζιά. Ενώ εσείς είδατε το καλάθι του Παπα-Νικολάου. Το φάουλ χαμηλά στην τρίπλα. Κάνει φάουλ ο Καλατζής. Παπα-Νικολάου που έχει φτάσει να έχει 2 στα 5 δίποντα. 3 assist. Ένας φαντεζή παίκτης. Βλέπετε σε πρώτο πλάνο τον Αμερικανό παίκτη. Ένας δαιμόνιος παίκτης. Αυτός ο Μάρμπουρι, Στέφον Μάρμπουρι του Lincoln High School. Τώρα τελείωσε πριν από 2 μήνες στο σχολείο το Λύκειο, το αντίστοιχο αμερικάνικο Λύκειο. Μάρμπουρι είναι εύστοχος. 77-64 μειώνει ο Αμερικανής 13 πόντους. Και το παιχνίδι δεν έχει λήξει. Οι Αμερικανοί που κάνουν το καλύτερο τους παιχνίδι μέχρι στιγμής. Οι Αμερικανοί που έχουν κερδίσει 3 παγκόσμια πρωταθλήματα. 79, 83 και 91. Το σερί έσπασε μόνο από την εκπληκτική Ιουγκοσλαβία του Κούκοτς, του Ντίβατς και του Ράτζα. Το 87. Για να δούμε. Θα μπορέσει η ελληνική ομάδα να φτάσει στο θαύμα φέτος εδώ στην Ελλάδα. 77-65. Άρχισαν οι πιεστικές άμυνες. Καλατζής. Γκάζει για τον Κακιούζη για 3. Είναι εύστοχος. 3 στα 6 ο νεαρός. 80-65. Εδώ ο Μιχάλης Κακιούζης. 25 πόντι. Μεγάλο παιχνίδι με 8 rebound. Τρέχει ο Χατζής, πάει για το lay-up. Ωραίο το σπάσιμο του Χατζή, κερδίζει το φάουλ. 80-65 και για πρώτη φορά η Ελλάδα στους 15 πόντους. 6,5 λεπτά για τη λήξη. Ξεπεράστηκε το άγχος, η άμυνα λειτουργήσε, πήραμε τα rebound, έτρεξε η ομάδα και βέβαια θα πρέπει να τονιστεί η απόδοση του Κακιούζη, ο οποίος μπορεί από μακριά και σκοράρει.
με αποτέλεσμα να αποδιοργανώνεται πλήρως η αμερικάνικη άμυνα που και εξασκεί κάποιες πιέσεις, αλλά έχει στο νου της οπωσδήποτε να κλείσει το Ρετζιά και με τα σούτ αυτά του Κακιούζη επέρχεται, πώς να πούμε, η μεγάλη φθορά της. Στο φάουλ στις βολές ο Νίκος Χατζής, ενώ ο Φόουξ ακόμη δεν έχει φύγει από την ρακέτα. Χατζής με 10 πόντους, σουτάρει την πρώτη του ελεύθερη βολή σήμερα. Νίκος Χατζής του Ποσειδώνα Καλαμάτας. Είναι άστοχος. Εδώ βλέπετε το Σούλη και τον Μπαρλά με αγωνία στον πάγκο και αυτοί όπως όλοι μας. 20.000 θεατές στο καινούργιο στάδιο στο ΑΚΑ και πολλές εκατοντάδες χιλιάδες στις τηλεοράσεις σε ένα μεγάλο παιχνίδι. Και εδώ θα πρέπει να επαναλάβουμε κάτι που είπαμε χθες. Κάθεται ο Μπαρλάς, παίζει ο Καλαϊτζής. Δεν είναι λοιπόν αναπληρωματικός ο ένας του άλλου. Είναι ανάλογα με τη χημεία της ομάδας, ανάλογα με τον αντίπαλο. Κάθεται ο Σούλης και παίζουμε χωρίς δεύτερο ψηλό. Βήματα. Και εδώ ο Αμερικανός προπονητής, ο κοντράστ των συναισθημάτων με τους Έλληνες και ο Walker που διαμαρτύρεται. Ναι, άλλαξε το pivot. Άλλαξε, ναι. Εδώ ο Καράγκουτης και αυτό στην αγωνία με τους υπόλοιπους συμπαίκτες στον πάγκο. 81-65 για την ελληνική ομάδα. Άλλαξε και η μπάλα του αγώνα, όπως μας ειδοποιεί ο Δόξης Βαλιούλης. Καλαϊτζής για τον Παπα-Νικολάου. Σε man to man οι Αμερικανοί. Μαρκάρεται από τον Μάντοξ. Παπα-Νικολάου βρίσκει το Ρετζιά. Κόβεται, Κακιούζης προσπαθεί να πάρει το επιθετικό rebound. Έχει πατήσει γραμμή. Γίνονται πολλά φάουλ. Έχουν αφήσει οι διαιτητές το πολύ δυνατό παιχνίδι. Το πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι. Ακόμη και έτσι η ελληνική ομάδα προηγείται. Ξεπέρασε τον κακό της αυτό, μια κοιλιά που έκανε στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Προηγείται με 16 πόντους, 6 λεπτά πριν από το τέλος. 6 λεπτά απομένουν για το θρίαμβο. Άστοχο το τρίποντο Ρετζιάς, ένα ακόμη rebound. Ρετζιάς που έχει φτάσει τα 15, 13 και 2. Καλαϊτζής. Παπα-Νικολάου στέκεται. Ωραία κίνηση. Τάπα εκπληκτική από τον Μάντοξ. Κακιούζης όμως είναι εκεί. Με την απλούστερη των κινήσεων κέρδισε τους κατά πολύ αλτικότερους αντιπάλους του, βάζοντας ένα εύκολο καλάθι. Φάουλ πάνω στον Αμερικανό. Καλάθι και φάουλ. Εδώ ο Παπα-Νικολάου. Ο Φόουξ. Ενώ βλέπετε, ο Παπα-Νικολάου εδώ κάνει την κίνηση. Τάπα εκπληκτική. Κακιούζης βάζει τα χέρια του. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 83-65 για την ελληνική ομάδα. 5,5 λεπτά πριν από τη λήξη πάμε για time out. Πιακές εγκαταστάσεις. Βλέπετε τον Γιώργο Προεστό να δίνει τις οδηγίες. Είχε τρομπέτας γνώριμη. 20.000 θεατές. Παγκόσμιο ρεκόρ προσέλευσης θεατών σε αγώνα εφήβων για μπάσκετ σε αυτό το 5ο παγκόσμιο πρωτάθλημα μετά το 1983. Δείτε, το πλάνο είναι εντυπωσιακό. 1979 Σάο Πάολο, Ηνωμένες Πολιτείες 1983 Πάλμα ντε Μαγιόρκα, Ηνωμένες Πολιτείες 1987. Η τρομερή και φοβερή τότε Γιουγκοσλαβία με Κούκοτς, Ντίβατς, Ράτζα έσπασε το σερί των Αμερικανών στο τελικό με 86-76 και Έντμοντον το 91. Οι Αμερικανοί κέρδισαν και πάλι, έχουν 3-4. Για να δούμε, θα μπορέσει η ελληνική ομάδα να σπάσει μια κυριαρχία Αμερικανών και Γιουγκοσλάβων στην κορυφή του κόσμου. Για να δούμε. Απομένει ακόμα Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή και το Σάββατο για να το ξέρουμε. Αύριο έχουμε στις 10 το βράδυ Ελλάδα-Γαλλία στο τρίτο και τελευταίο παιχνίδι του ομίλου. Ενώ ο Λάγκτον είναι στη βολή. Βολή μπόνους, εδώ και ο Σάμψον. 83-68 για την ελληνική ομάδα. 5,5 λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Προς Θεού τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμη. Υπάρχει πολύ μεγάλο διάστημα που υπολείπεται για το τέλος του αγώνα. Ούτε για κλάσματα του δευτερολέπτου πρέπει να εφησυχαστούν οι παίκτες. Και μάλιστα τώρα που θα πιέζουν πολύ περισσότερο οι Αμερικανοί. Καλαϊτζής. Ρετζιάς. Ωραίο πίβοτ. Δίνει βήματα ο διαιτητής. Θα το ξαναδούμε. Ναι, στην αρχή. γίνανε βήματα. Στην αρχή γίναν βήματα. Ναι. Στην αρχή της προσπάθειας γίναν βήματα και όχι στη συνέχεια στη reverse κίνηση. 83-68 μπροστά η ελληνική ομάδα, 4 και 50 για τη λήξη. Μάρμπουρι παίρνει την εσωτερική.
Βγάζει πολύ όμορφα στον συμπαίκτη του. Ο Walker όμως κάνει το λάθος. Καλατζής 4 με 4. Κακιούζης και πάλι εκεί. Μυρίζεται τη φάση το παιδί αυτό για αυτό το χάρισμα και θα λέγαμε ότι μαγνητίζει την μπάλα και πέφτει στα χέρια του. Είναι εκπληκτικό. Για να δούμε τα πόσα επιθετικά rebound έχει πάρει. Έχει πάρει 7 επιθετικά rebound. Μάρμπουρι βγάζει για τον Μάντοξ από τη γνώριμη θέση του. Είναι εύστοχος. Ο Μάντοξ είναι καλός σούτερ. Νάικο Σάμψον. 85-71, 14 πόντοι για την ελληνική ομάδα. Ο Μάντοξ στους 5 πόντους. Εκεί χαμηλά δεξιά στην γωνία είναι επικίνδυνος. Καλαϊτζής. 4 λεπτά πλέον απομένουν για τη λήξη. Χατζής για 3, δεν διστάζει. Δικαιώνεται. 88-71 για αυτή τη μεγάλη εφηβική ελληνική ομάδα. Τα τρομερά μωρά έτοιμα για τον πέμπτο του θρίαμβο. Walker από την κορφή είναι άστοχος. Παπα-Νικολάου καθαρίζει τη φάση. Καλαϊτζής. 88-71, 3 και 40. Παπα-Νικολάου. Όρημα θα γυρίσει την μπάλα για 30 δευτερόλεπτα. Κοντρόλ επίθεση. Παπα-Νικολάου. Κρίμα, χάθηκε ένα καλάθι. Το ρότερο στους καλάθι του αγώνα. Μάρμπουρι. Δεν κόβεται από τον Παπα-Νικολάου. Μόνο αυτό, αλλά φάγαμε και καλά. Μάρμπουρι που έχει φτάσει 21 πόντους, 2 βολές, 5 στα 7 δίποντα και 3 στα 9 τρίποντα. Με 5 assist είναι το μεγάλο αστέρι με τον Walker των Αμερικανών. Κλέψιμο με φάουλ από τον Μάρμπουρι. Είναι το τρίτο φάουλ του Αμερικανού. 3 και 10 για τη λήξη. 3 και 11. Θα πρέπει να έχει κουραστεί ο Ευθύμης Ρετιάς που δεν μπόρεσε προηγουμένως να καρφώσει. Και έχουμε time out για την ελληνική ομάδα. Παρακολουθήστε την Τετάρτη στις 10 το βράδυ από το πρώτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης τον αγώνα Ελλάδα-Γαλλία σε απευθείας μετάδοση από το κλειστό γήπεδο του Ολυμπιακού Σταδίου. Η εθνική μας ομάδα μπάσκετ των εφήβων στην προσπάθειά της για διάκριση στο 5ο Μουντο Μπάσκετ. Ελλάδα-Γαλλία. Την Τετάρτη στις 10 το βράδυ μόνο από το πρώτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης. Και πάλι βλέποντας τον Γιώργο Πορεστό να τα λέει με τους παίκτες και τον Μιχάλη Κακιούζη, βρήκατε και τον Βασίλη Σούλη. Εδώ με την πλάτη του Χατζή, Ψυργοτάκης και τα άλλα παιδιά της ελληνικής ομάδας. 3 και 11 για τη λήξη του μεγάλου αυτού αγώνα, το ντέρμπι των ντέρμπι, εδώ στο ΑΚΑ. Παρουσία 20.000 θεατών. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες, 88-73. Πάμε στο Δόξη Βαλιούλη. Οδηγίες για την άμυνα, να αποφεύγουμε το τρίποντο, το περιφερειακό τρίποντο και τη διάταξη της άμυνας ώστε να εμποδίζεται αυτό, να βγαίνει ο Κακιούς από την πλευρά του ή ο Παπα-Νικολάου περισσότερο έξω και επίσης να κλείνει και ο περιφερειακός περισσότερο μέσα για να εμποδίζεται η διείσδυση εάν δεν γίνει το σουτ. Από την άλλη μεριά στην επίθεση τα ίδια πράγματα, οδηγίες στον Καλαϊτζή να παίζει με τον χρόνο, δηλαδή να πηγαίνουμε σε αργές επιθέσεις και να γυρίζει περισσότερο η μπάλα. Σίγουρα θα έχουμε πίεση και θα το δούμε αυτό. Πάμε στις βολές όμως με τον Γιώργο Καλαϊτζή. Μεγάλο παιχνίδι και αυτός με 11 πόντους. Είναι εύστοχος. 2 στις 5, 2 στα 4 δίποντα, 2 στα 4 τρίποντα. Έχει 7 rebound και είναι ο playmaker της ομάδας με 5 αμυντικά, 2 επιθετικά. Εκπληκτικό ποσοστό στις assist, 10 assist, 2 κλεψίματα. Μεγάλη εμφάνιση για τον playmaker του Πανιωνίου. Και από τα παιδιά που ανέδειξε φέτος ο Ντούντα Εύκοβιτς στο Πανιώνιο, 90-73, 17 πόντι της διαφοράς για πρώτη φορά στο παιχνίδι. 3 λεπτά για τη λήξη, Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες. Εξακολουθεί η ζώνη μας. Κάρτερ, Μάρμπουρι, προσπαθεί να τα κάνει όλα μόνος του. Γιάνγκ, τάπα από το Ρετζιά, καλάθι και φάουλ. Σωστά. Να το, εγώ φταίω υποτικά προς τον πάγκο της ελληνικής ομάδας, γιατί τόση ώρα τα ακούγει ο Καλαϊτζής από τον προεστό. Εδώ το καλάθι, να ο Γιάνγκ, με 4 φάουλ παίζει. Τιμ Γιάνγκ, ενός γνωστού και αυτός Αμερικάνικου Πανεπιστημίου του Στάνφορντ, με ύψος 2,15-19 ετών. Είναι χαρακτηριστικό, όπως σας είπαμε και νωρίτερα, ότι μεγάλοι παίκτες όπως ο Σλίπι Φλόιντ, ο Worthy, ο Σκοτ Σκάιλς, ο Μπακ Τζόνσον, ο Walter Berry, ο Λάρι Τζόνσον, ενώ είδαμε τη φάση καθάρισε ο Ρετζιάς, όλοι αυτοί που έγιναν μετέπειτα αστέρια του NBA ξεκίνησαν από την εφηβική εθνική ομάδα των ΗΠΑ.
Αυτοί που βλέπετε είναι οι κορυφαίοι παίκτες ηλικίες 18 και 19 ετών σε αμερικάνικα πανεπιστημία και high school, δηλαδή τα λύκεια των ΗΠΑ. 2 και 40 για τη λήξη. Καλαϊτζής στο σωστό ρυθμό, επιθέσεις στα 25 και πάνω. Ρετζιάς με αντίπαλο το Γιάνγκ. Καλαϊτζής είναι μόνος στη γωνία, παίρνει την εσωτερική. Το φάουλ από τον Μάρμπουρι με το τατουάζ στο μπράτσο. Είναι το τέταρτο φάουλ του Αμερικανού, 2,5 λεπτά πριν από τη λήξη. Ενώ στην άλλη γωνία ο προεστός δίνει οδηγίες στο Χατζή. Εδώ ο προεστός. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες 90-75. Και μετά από τον περσινό αγώνα με την Dream Team στο Τορόντο, θα κρατήσουμε για μια ακόμη φορά μια ομάδα των ΗΠΑ κάτω από τους 100 πόντους. Όχι, θα έλεγα ότι οι Αμερικάνοι θα κρατήσουν την ελληνική ομάδα κάτω από 100 πόντους. Δεδομένου ότι κάθε αντίπαλός της έχει φάει πάνω από 100 πόντους σε όλους τους αγώνες του τουρνουά. Έχουμε 2,5 πόντους, για να δούμε, Λουκά. 92-75, απέχουμε 8 πόντους. Ένα παιχνίδι που βαίνει προς νίκη της ελληνικής ομάδας, καθώς η διαφορά είναι 17. Είναι αρκετή, ακόμη και για έναν αγώνα μπάσκετ. Μάρμπουρι, για 3 είναι άστοχος. Κακιούζης στο rebound, του ξεφεύγει η μπάλα. Και το βάρος που σηκώνουν Κακιούζης και Ρετζιάς και ο Παπα-Νικολάου τώρα να αντιμετωπίσουν στις προσπάθειες για επιθετικό rebound τους Αμερικανούς είναι τεράστιο. Θα ασκηθεί πίεση η ίστατη προσπάθεια των Αμερικανών να κάνουν κάτι καλό. Μάρμπουρι σε χορευτική κίνηση, είναι μεγάλος παίκτης, όπως και ο Walker. Θυμηθείτε τα ονόματα Μάρμπουρι και Walker για το μέλλον. Δείτε εδώ τι κάνει. Και τον χειροκροτούν οι φίλαθλοι, οι οποίοι αποδεικνύουν ότι αγαπούν τον μπάσκετ και όχι δεν ήρθαν εδώ για να βρίσουν ή οτιδήποτε άλλο. Χατζής φάουλ. Το φάουλ από τον Λάγκτον. Εδώ σε επανάληψη, Λάγκτον που κάνει και αυτός μεγάλο παιχνίδι. Τραβάει το σκορ μαζί με τον Μάρμπουρι. Και άντε να πεις τώρα αυτό το όνομα. Να εκθιάσουμε και την συμβολή του Χατζή. Σε κάθε παιχνίδι είχαμε και κάποιο να ξεπηδάει κάποιο αστέρι από την ελληνική ομάδα. Αυτό σημαίνει η πληρότητα που λέγαμε και που τονίζουν όλοι, που υπάρχει στην ελληνική ομάδα, το βάθος, το ότι σήμερα παίζει ο Καλαϊτζής, επαναλαμβάνω, δεν παίζει ο Μπαρλάς, παίζει ο Χατζής, δεν παίζει ο Καράγκουτης, και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ο Χατζής που φτάνει στους 15 πόντους, όσο και ο Καλαϊτζής, δύο παίκτες που δεν ξεκινούν συνήθως αρχή πεντάδα, αλλά τίποτα δεν έχει σημασία. Το κλέψιμο από τον Καλαϊτζή, Γιάνγκ επιμένει με Παπα-Νικολάου, θα πάμε στο τζάμπολ. 1 και 46 για τη λήξη, η ελληνική ομάδα αγκαλιά με την νίκη. 77-16 πόντους διαφοράς που, Λουκά, νομίζω ότι πολύ δύσκολα οι Αμερικανοί μπορούν να καλύψουν. Ναι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να καλυφθεί αυτή η διαφορά. Ό,τι και να γίνει. Δεδομένου ότι δόθηκαν οι κατάλληλες συμβουλές στον κατάλληλο χρόνο από τον Γιώργο Προεστό, τους επέστησε την προσοχή και δείχνουν, θα έλεγα, μεγάλη ωριμότητα σε αυτά τα λεπτά που υφίστανται την πίεση. Τελευταία μεγάλη ανατροπή, άλλωστε, Λουκά, που έχουμε δει ήταν στο Μουντομπάσκετ 86 των ανδρών, όταν η Σοβιετική Ένωση σε 42 δευτερόλεπτα κάλυψε 9 πόντους και πήγε την Ιουγκοσλαβία στην παράταση. Ναι. Με το λάθος του 17χρονου τότε Βλάντε Ντίβατς. Ναι. Αλλά εδώ δεν υπάρχει Ντίβατς, εδώ βλέπετε το Σάμψον. Εδώ ο προπονητής των Αμερικανών, ο Σάμψον, που προσπαθεί ίσως να βρει το τι έφτεξε, το τι δεν πήγε καλά. Για την να το πούμε πλέον. Το rebound! Παπα-Νικολάου 2 μέτρα, Γιάνγκ 2-15 και του πήρε το τζάμπολ. Ναι, είπαμε τα προσόντα του παιδιού αυτού είναι εκπληκτικά. Καλαϊτζής, 1 και 37 για τη λήξη. Δεν είναι τυχαίο, άλλωστε από τον είχε κλείσει ο Ολυμπιακός όταν από ηλικίας 16 χρόνων. Καλαϊτζής. Από ηλικίας 16 χρόνων, όταν ακόμη έπαιζε στα λιώσια, τον είχε κλείσει ο Ολυμπιακός. Βήματα από το Ρεζιάκη, ίσως είναι κατάλληλη στιγμή, μια που η νίκη είναι σχεδόν δεδομένη. Να πούμε ότι θα πρέπει αυτά τα παιδιά να προσεχτούν κάτι εκ των Ονουκάνευ, αλλά να μιλήσουμε κάποια στιγμή για αυτούς τους ομογενείς. Αυτά τα παιδιά που είναι πιθανό να στεφτούν πρωταθλητές κόσμου δεν έχουν ανάγκη και δεν χρειάζεται να αναπληρώνουν τις ομάδες τους από κανέναν ομογενή που τελειώνει σε ήττο στο επίθετό του. Το μόνο που θέλουν αυτά τα παιδιά είναι περισσότερος χρόνος συμμετοχής. Δεν θα πρέπει να υπερβάλλουμε τις δυνάμεις τους, γιατί σαφώς υπάρχουν διαφορές δύναμης ανάμεσα σε έναν έφηβο και σε έναν άντρα. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι θα πρέπει να πάρουν και ένα γυαλόχαρτο να γυαλίζουν τον πάγκο. Θέλουν λεπτά συμμετοχής, να τρίβονται για να μπορέσουν να αποδώσουν την ώρα που πρέπει. Και ώρα για χειροκρότημα, ώρα για αποθέωση για τον Ευθύμη Ρετζιά, που αφήνει τον αγώνα με 27 πόντους, 7 σε 9 βολές,
10 στα 14 δίποντα, 14-2 τα rebound. Μία τάπα, ένα κλέψιμο, η φοβερή στατιστική του Ευθύμη Ρετζιά που θα κάτσει στον πάγκο. Εδώ ο Παναγιώτης Μπαρλάς έτοιμος να περάσει και αυτό στο παιχνίδι. Ο Ρετζιάς που ταλαιπωρείται ακόμα από εκείνο το αιμάτωμα στη μέση που το κληρονόμησε από τον αγώνα με το Πουέρτο Ρίκο στη Θεσσαλονίκη. 93. Έφαγε ξύλο σήμερα, πολύ. 94-77, 95-77 μετά τη δεύτερη εύστοχη ελεύθερη βολή του Χατζή. Ένα λεπτό για την νίκη για την ελληνική ομάδα στους 18 πόντους. Για να δούμε, θα φτάσουμε τους 100. Η αμερικανική ομάδα που ήρθε εδώ με τον τίτλο του μεγάλου του φαβορί για την κατάκτηση του τίτλου. Κακιούζης, ένα ακόμη rebound. Φτάνει τα 11. Σούλης που πέρασε το παιχνίδι. Φάουλ. Και το πέμπτο φάουλ του Γιάνγκη, ή όχι? Δεν είναι το ο φάουλ, Γιάνγκ, δεν είναι ο Γιάνγκ. Είναι ο Τάιμον Ντομζάλσκι. Εδώ ο Ντομζάλσκι. Έχει βγει ο Γιάνγκ με 5 φάουλ. Βγαίνει. Ναι. Βγαίνει και ο Παπα-Νικολάου. Ώρα για τα παιδιά που δεν έπαιξαν στον απόψινο αγώνα. Παπα-Νικολάου που φεύγει από το παιχνίδι με 4 πόντους, αλλά πολλή δουλειά. 3 assist. Κλεψίματα. Και πολλά rebound. Νάκιο Καμαριώτης του Πανιωνίου και αυτός έτοιμος να περάσει. Σούλης. Είναι εύστοχος στη δεύτερη βολή. 4 πόντια από την κατοστάρα. 96-77. Η ελληνική ομάδα σε ένα περηφανή θρίαμβο επί των Ηνωμένων Πολιτειών. 96-77. Μια μεγάλη νίκη για την ελληνική ομάδα. Απέχουμε 41 δευτερόλεπτα. Τώρα για να μπει ο Καμαριώτης. Υποτική κίνηση. Ναι, σαφέστατα. Καμαριώτης στη θέση του Κακιούζη που αφήνει το παιχνίδι με 29 πόντους, 2 στις 3 βολές, 9 στα 14 δίποντα, 3 στα 6 τρίποντα, 11 rebound εκ των οποίων 7 επιθετικά, ένα κλέψιμο, μια τάπα. Πέρασε και ο Καμαριώτης στο παιχνίδι. Ο Θανάσης Καμαριώτης με ύψος 2 μέτρα, 18 ετών, από το παλιό Φάληρο στο Πανιόνιο, να γευτεί και αυτό στη χαρά της νίκης. Βλέπετε και τον Δέσποτο, τον Παπα-Νικολάου και τα υπόλοιπα παιδιά στον πάγκο της ελληνικής ομάδας. Να και ο Παπαδάτος. Βλέπετε τις βολές του Μάντοξ που αστοχεί, rebound από τον Καμαριώτη. 40 για τη λήξη. Ο κόσμος ζητάει τους 100 πόντους, 96-78. Είναι μια μεγάλη νίκη για την ελληνική ομάδα. Καθυστερεί ο Χατζής. Παρλάς. Πολύ ωραία ο διάδρομος από το Σούλη. Κακή πάσα. Χάνουμε την κατοστάρα, δεν πειράζει, η νίκη είναι μεγάλη, περηφανής. Κάρτερ για 3. Καμαριώτης, 11 δευτερόλεπτα. Φάουλ. 9 και 6 για τη λήξη. Η Ελλάδα επιτυγχάνει μια μεγάλη σημασίας νίκη. Η πέμπτη συνεχής μετά το 107-74 επί του Πουερτο-Ρίκο. Μετά το 133-53 επί της Αγγόλα. Μετά το 104-70 επί της Ισπανίας και χθες το 109-80 επί της Κροατίας. Σειρά της Αμερικής να υποκληθεί σε αυτά τα τρομερά μωρά. Θα πρέπει να επιμείνουμε στο σημείο αυτό. Το ότι βέβαια γίνεται ο αγώνας μέσα στη χώρα μας. Αυτό δεν μειώνει την αξία της ελληνικής ομάδας, η οποία έχει αντιπάλους. Παιδιά τα οποία παίζουν σε πανεπιστήμια, σε σχολιά, σε ένα εκπληκτικά δύσκολο πρωτάθλημα μιας χώρας 250 εκατομμυρίων. Και το πανηγύρι αρχίζει, το πάρτι θα αρχίσει σε ένα δευτερόλεπτο. Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες, 98-78. Μια τρομακτική σημασίας νίκη, 20 πόντοι και η ελληνική ομάδα στον δρόμο για το χρυσό μετάλλιο που όλοι ελπίζουμε να κατακτήσει. Γρήγορα στο Δόξη Βαλιούρη να δούμε αν μπορούμε να έχουμε μια συνέντευξη. Δημήτρη, τρέχω μέσα στα πανηγύρια. Μίλησε ακόμη λίγο μέχρι να πάω στο Ρετζιά. Ο Δόξης Βαλιούρης πλησιάζει τον Ευθύμη Ρετζιά, 98-78. Μια τρομακτική νίκη, μια μεγάλη νίκη για την ελληνική ομάδα. Ακούμε τον Δόξη Βαλιούρη. Ευθύμη, να πανηγυρίσεις και εγώ μαζί. Ελλάς και δείτε τι γίνεται από τον κόσμο, 20.000 φίλαθλοι. Αποθέωση για τους Έλληνες παίκτες. Ας ακούσουμε τώρα τον Ευθύμη Ρετζιά.
Λοιπόν, κάτι λέγαμε στη Θεσσαλονίκη για την πρόκληση. Τελικά, όχι μόνο τα αθλητικά σου προσόντα, αλλά βρήκες και τα ψυχικά αποθέματα. Έφαγες τόσο ξύλο σήμερα μετά την καταπληκτική χθεσινή εμφάνιση. Κράτησες την ομάδα και την πήγες έτσι ώστε και οι άλλοι παίκτες να ξεκινήσουν στο δεύτερο ημίχρονο και να πάμε σε αυτή τη μεγάλη νίκη. Πιστεύω ότι όλοι παίξαμε πολύ καλά σήμερα, όλοι τα δώσαμε όλα. Είμαστε πολύ καλύτερα από αυτούς, άσχετα αν αργήσαμε να προηγηθούμε στο σκορ. Τι να πω, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτόν τον κόσμο που ήρθε σήμερα εδώ και μας βοήθησε. Τώρα έχουμε άλλο παιχνίδι, αύριο βλέπουμε μπροστά στη συνέχεια. Πώς μπορείτε και κάθε μέρα μπορείτε να κάνετε τις εμφανίσεις, πώς μπορείς, έχεις και εσύ και ένα πρόβλημα στη μέση. Τι μπορεί αυτή η ομάδα με τόσο νερά παιδιά να έχει τα αποθέματα κάθε μέρα να παρουσιάσει ένα καινούργιο πρόσωπο, να ανταπεξέρχεται και να φτάνει και στη νίκη και να βαδίσει για το τελικό. Και βέβαια μπορεί αυτή η ομάδα, εγώ το πρόβλημα που έχω, το έχω έξω από το γήπεδο, όταν μπαίνω μέσα το ξεχνάω. Γιατί πρέπει να το ξεχάσω. Πιστεύω υπάρχουν τα αποθέματα όπως είπες και εσύ. Και όταν χρειάζεται τα δίνουμε όλα. Σήμερα πάνω από 20.000, αύριο ραντεβού και με κόσμο ίσως έξω από το γήπεδο. Καλή επιτυχία για αύριο. Συγχαρητήρια για σήμερα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Το ραντεβού μας λοιπόν για αύριο ελπίζουμε και πάλι με 20.000 κόσμο, 98-78. Φίλες και φίλοι του πρώτου καναλιού, ραντεβού αύριο στις 10. Καλό σας βράδυ.